Στη σημερινή έκτακτη ολομέλεια της Βουλής καταψηφίστηκε η πρόταση μορφής του Εργατικού Κόμματος κατά της κυβερνήσεως με διαφορά μίας ψήφου. Ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης, Μπίλι Μπίξτον, δήλωσε ότι η κοινοβουλευτική πλειοψηφία του κυβερνώντος κόμματος είναι πλασματική και δεν ανταποκρίνεται στο λαϊκό αίσθημα. Η πύριος αυτή νίκη της συντηρητικής παράταξης κρίθηκε από την ψήφο του Υπουργού Αμήνης Άλεξ Τσάρλς, ο οποίος δεν παρευρέθη στην ψηφοφορία για λόγους υγείας και ψήφισε δι' αντιπροσώπου. Όπως είναι γνωστό, ο Άλεξ Τσάρλς πριν 20 μέρες τραυματίστηκε στο αριστερό του πόδι και δεν μπορεί να μετακινηθεί από το σπίτι του. Δεν μπορώ να ακούω άλλο. Δεν αντέχω άλλο το πνευματάκι. Εντάξει, Ρεβέκα, την έκλεισα. Επιτέλους. Να ηρεμήσω λίγο. Πρέπει να κάνεις κουράγιο, Ρεβέκα. Τι κουράγιο να κάνω, καλέ μου. Πόσο κουράγιο ακόμα. 20 μέρες με τον Άλεξ σε κομματώδη κατάσταση. Μέσα σε αυτό το φρικτό μηχάνημα κοντεύω να τρελαθώ. 20 μέρες τώρα είμαι ουσιαστικά χείρα και δεν μπορώ να το πω σε κανέναν. Ούτε καν να πενθήσω με την ησυχία μου. Το έχω το μαύρο το φουστάνι στην ντουλάπα και κάθεται. Έχεις πάρει κιόλας το φουστάνι. Εσύ καλά. Μόλις μου είπαν οι γιατροί ότι ο Άλεξ δεν πρόκειται να επανέλθει, το πρώτο πράγμα που έκανα, έραψα τα μαύρα. Ωραία. Σήμερα κιόλας θα τα φορέσεις. Και σου πάνε τόσο πολύ τα μαύρα γλυκιά. Αχ, Ρώμη, αν δεν είχα και σένα σε αυτή τη δύσκολη περίοδο, θα είχα σκοτωθεί. Πάντα ήμουν και θα είμαι στο πλάι σου, Ρεβέκα. Αυτό δεν το ξέρεις. Μη γίνεσαι διαχυτικός εδώ μέσα. Και τι φοβάσαι, μη μας δει ο Άλεξ. Ο Άλεξ αυτή τη στιγμή έχει διαπραγματεύσει με τον Άγιο Πέτρο. Ναι, αλλά όσο να πει το σώμα του είναι ακόμα εδώ και εμένα, δεν μου είναι εύκολο να ερωτώ τρόπο μπροστά στον άντρα μου και μάλιστα με τον καλύτερο του φίλο. Αυτά τελειώσαν, Ρεβέκα. Σήμερα κιόλας θα τον αποσυνδέσουμε από το μηχάνημα και από αύριο πρώτα Θεός ο Άλεξ θα βλέπει τα ραδίκια ανάποδα. Ναι, έτσι είναι. Οπότε κι εμείς θα πάψουμε πια να ζούμε τη σχέση μας σαν παράνομη. Μην κάνεις όνειρα, τρελά Ρώμη. Αυτό δεν πρόκειται να γίνει ποτέ. Φαντάζεσαι τι σκάνδαλο θα ξεσπάσει αν η χείρα του Υπουργού Αμήνης στις 9 του Μακαρίτη άλλον υπουργό βάλει στο σπίτι. Ω Θεέ μου, αυτό δεν το είχα σκεφτεί. Αυτός ο έρωτας δεν μπορεί να βγει στο φως γιατί θα κάνει κακό στο κόμμα μας. Αυτό με ανάβει σε σένα, Ρεβέκα. Η πίστη σου στα ιδεώδη της συντηρητικής παράταξης. Φόρτωσα από πού να πάω για κέντρο. Θεέ μου! Ακούει και 17, ακούει και 17. Ο Άλεξ βρικολάκιασε, δεν τον ακούς. Έλα καλά και με τρόμαξες, δεν είναι ο Άλεξ. Σε 10 λεπτά θα είμαι εκεί. Και ποιος είναι? Δεν ξέρω. Κάτι έχει πάθει από χτες το μηχάνημα και κάθε τόσο πιάνει οι ταξιτζίδες και περιπολικά. Μίλατε και τρόμαξε. Μάνταμ. Ναι, Τερσέ. Τι είναι, παιδί μου? Πήρε τηλέφωνο μικρό μάνταμ. Η κόρη μου. Ναι. Πήρε από Βρυξέλλες. Όχι, δεν είναι Λονδίνο. Από το αεροδρόμιο. Όχι, ταξί κινητό. Έρχεται. Χριστέ μου, η κόρη μου έρχεται από λεπτό σε λεπτό. Τι θα της πω? Μη σε πιάνει πανικός, Ρεβέκα μου, θα της το πεις απλά. Αναμπέλα, αυτά που είπε η τηλεόραση για το ατύχημα του πατέρα σου είναι ψέματα. Ο πατέρας σου χτύπησε το κεφάλι του και έπεσε σε κόμμα. Αλλά το κρατάμε μυστικό για πολιτικούς λόγους. Αχ, Θεέ μου, γιατί να είμαι κυρία Υπουργού, γιατί να μην είμαι μια απλή γυναίκα του λαού να τον εθάψω εκεί πέρα μια και καλή. Να πάει στο διάολο, να πάει. Έτσι είναι η πολιτική, Ρεβέκα. Ναι, αλλά δεν είναι για όλες έτσι. Για την Τζάκη, ας πούμε, ήταν πολύ απλό. Μπαμ, μπαμ, πάρ' τον κάτω τον Κέννεντι. Και έγινε και η ηρωίδα από πάνω. Χώρια που μετά παντρεύτηκε και τον Ωνάση. Ενώ εγώ είμαι η ηρωίδα και δεν θα το μάθει ποτέ κανείς. Χρόνι ήρθε κιόλας, δεν μπορώ, δουλειάζω. Κουράγιο, Ρεβέκα μου, κουράγιο. Ήρθε η μικρό μάνταμ. Έλα να σκεπάσουμε το μηχάνημα, μην το δει απότομα και της έρθει κανένας στα πλάτη. Μην ανοίξει ακόμα. Περίμενε. Έλα. Ωραία. Εντάξει. Αχ, Θεέ μου. Θεέ μου, δώσε μου κουράγιο σε αυτή την κρίσιμη στιγμή. Άνοιξε. Δεν είναι μικρό μάνταμ. Και ποιος είναι? Ένα άλλο μικρό μάνταμ. Δημοσιογράφος διώχτω. Όχι δημοσιογράφο, φαντάρο. Φαντάρο. Φαντάρο με μεμέ. Τι είναι το μεμεμέ? Τα βυζιά, χρυσέ μου. Φαντάρος με βυζί. Φούστα. Α, φοράει και φούστα, τόσο τελειωμένη είναι. Διώχτωνε. Μαλίστα. Δεν μπορείτε μπείτε. Δεν με ακούει. Δώσ' φαλιάνα. Κλα, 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 κλα. Καλημέρα. Συνταγματάρχα.
Εσείς εδώ. Όπως βλέπετε. Πώς τολμήσατε να περάσετε το κατόφλι αυτού του σπιτιού, συνταγματάρχα Κλιμεντίνη Γόντερφορντ? Έχουμε να πούμε μερικά πράγματα εμείς οι δυο, Lady Charles. Και τι έχει να πει μια τίμια γυναίκα σαν και εμένα, με μια πόρνη σαν και εσάς? Σας παρακαλώ. Ρεβέκα, συγκρατήσου. Τι εννοείς να συγκρατηθώ? Πώς μπορεί να συνομιλήσει η νόμιμη σύζυγος με τη μετρέσα του άντρα? Ρεβέκα! Αν δεν φύγετε αμέσως, θα καλέσω την αστυνομία. Δεν τολμήστε. Τι εννοείτε? Έχω την εντύπωση ότι δεν είναι τόσο εύκολο να μπει η αστυνομία εδώ μέσα. Έχετε μερικά πράγματα να κρύψετε, Lady Charles. Κάποια μυστικά. Μα τι είναι αυτά που λες, Κλιμεντίνη μου? Τώρα μην παριστάνεις το βλάκα. Δεν τον παριστάνει, του βγαίνει από μόνο. Έχω βάσιμες υποψίες ότι ο Άλεξ είναι νεκρός. Ο Άλεξ νεκρός. Πώς σου ήρθε αυτή η ιδέα? 20 μέρες τώρα από τη στιγμή που ανακοινώθηκε επίσημο ότι είχε ένα μικρό ατύχημα, ο Άλεξ δεν μου έχει δώσει σημεία ζωής. Και από αυτό συμπεραίνεις ότι ο Άλεξ απεδίμησε. Με τον Άλεξ επικοινωνούσαμε καθημερινά στις 11, στις 2, στις 5, στις 7, στις 9 και στις 12. Καλά, και τις δουλειές του Υπουργείου πότε τις έκανε? Δεν νομίζω πως τις έκανε. Ξαφνικά σταμάτησαν όλα. Και όχι μόνο αυτό. Όσες φορές τηλεφώνησα εδώ έρχεται αυτός ο ηλίθιος ο Ινδός και μου έλεγε ότι είναι στο μπάνιο. Για να το είπε όταν σένει στο μπάνιο. Και γιατί δεν με πήρε ένα τηλέφωνο? Γιατί δεν έκομε τηλέφωνο το μπάνιο. Γιατί δεν μιλάτε καθαρά, γιατί δεν το παραδέχεστε? Ο Άλεξ είναι νεκρός, γι' αυτό δεν επικοινωνεί μαζί μου. Κι εγώ δεν επικοινωνώ με την κορασόνα εκείνο. Αυτό δεν σημαίνει ότι τα έχει την άξη. Ναι, η επικοινωνία δεν είναι κριτήριο, Κλιμεντίνη μου. Όλοι οι ζωντανοί δεν επικοινωνούν με όλους τους ζωντανούς. Άσε που μερικοί ζωντανοί επικοινωνούν και με πεθαμένους. Ωραία! Αφού πείτε μου, πού είναι ο Άλεξ? Στο μπάνιο. Αμάν με αυτό το μπάνιο, τι κάνει εκεί μέσα? Μπάνιο. Τώρα δεν ξέρεις τι παστρικοθοδόρα που είναι ο Άλεξ. Όλη ώρα μπάνιο. Ναι, αφού του το λέω κι εγώ. Αμάν βρε Άλεξ, κάθε τόσο πλάτσα, πλούτσα, θα ξεβαφτιστείς πια. Με κοροϊδεύετε? Ωραία, δεν είναι στο μπάνιο. Και πού είναι? Έχει ξαπλώσει. Ωραία, θα περιμένω να σηκωθεί. Λίγο δύσκολο. Γιατί? Γιατί άμα σηκωθεί. Μην πείτε ότι θα ξαναπάει στο μπάνιο. Άμα τέλει πάει. Λοιπόν, θα σας μιλήσω έξω από τα δόντια. Ο άντρας μου σας αποφεύγει. Γιατί από καιρό ήθελε να χωρίσετε, μη λαρώνει. Ναι, Κλιμεντίνη μου, λυπάμαι, αλλά έτσι είναι. Ο Άλεξ από καιρό μου το έλεγε. Ρόνι, δεν τη θέλω πια την Κλιμεντίνη. Δεν την αντέχω άλλο. Μου έχει γίνει στενός κορτσές. Μου έχει πρίξει αρχίδια. Εγώ! Και εγώ. Λέτε ψέματα. Ο Άλεξ με λάτρευε, δεν έκανε στιγμή μακριά μου. Σιγά και την Μπριζίτ Μπαρντό. Μπαρντό μπορεί να μην είμαι, αλλά έχω κι εγώ τις χάρες μου. Τι έβρε μαυροκακανιάρη. Καλή, αυτή είναι και ρατσίστρια. Πού σου φαίνεται στάθη? Ντροπή, Κλιμεντίνη. Μπορεί να είναι όπως είναι, αλλά κατά βάθος είναι άνθρωπος. Μην υπεκφεύγετε και πείτε μου πού είναι ο Άλεξ. Σας είπα σας αποφεύγει γιατί αποφάσισε να γυρίσει κοντά μου. Ο Άλεξ είναι δικός μου. Μη γελιέστε, χρυσή μου, κάθε παντρεμένος βρίσκει ένα πουτανάκι για να ξεσκάει. Μη είπε πουτανάκι. Σαν κάτι τέτοιο να άκουσα. Λοιπόν, όχι, δεν θα τον εχθώ. Ο Άλεξ εμένα αγαπάει. Εδώ και μήνες είχε σκοπό να σας χωρίσει για να παντρευτεί εμένα. Ορίστε και το δακτυλίδι που μου χάρισε όταν μου έκανε την πρόταση γάμου. Αυτό είναι δικό μου, από μένα το πήρε. Δεν το πιστεύω και το ψέχνα τόσο καιρό και έλεγα πούντο το δακτυλίδι. Να το. Καλά δεν το ψάρανε οι μίζες που κατέβαζε από το Υπουργείο. Μου τσούρνευε και τα πιζού. Όλα αυτά τα λέτε από τη ζήλια σας, γιατί εμένα ο Άλεξ με λάτρευε και με εκτιμούσε. Και θέλετε να ξέρετε, οργάνωνε και την κάθοδό μου στην πολιτική. Με προόριζε για υφυπουργό Εθνικής Αμήνης. Μη μου πεις ότι ετοιμαζόσουν να κατέβεις και στις εκλογές. Τι να μην κατέβω, μια ζωή καραβανού θα μείνω εγώ. Η μετρέσα είναι μετρέσα και η θέση της είναι στην κρεβατοκάμαρα και πουθενά άλλο. Ο Άλεξ εμένα με αγάπησε πραγματικά. Ναι, εσάς σας παντρεύτηκε για τα λεφτά σας και μόνο. Και θέλετε να ξέρετε, πίσω από την πλάτη σας έλεγε χαμούρα. Έλεγε εμένα χαμούρα. Όχι τη Θάτσερ. Όχι, και τη Θάτσερ έτσι την αποκαλούσε. Ενίοτε. Αυτή είναι δικαίως, γιατί είναι. Εμένα γιατί. Και σας μισούσε και το βασανίζατε. Γιατί ποτέ δεν ένιωσε την ερωτική θέρμη στην αγκαλιά σας. Και την ένιωσε στη δική σας συνταγματάρχα Μπονσάι. Μπορεί να είμαι στρατιωτικός. Μπορεί στο στράτευμα να είμαι σκληρή και να με φωνάζουν ο θηλυκός πάτων. Αλλά κάτω από αυτά τα γαλόνια κρύβω μια αληθινή γυναίκα. Γιατί εγώ τι κρύβω? Τον Τάρας Μπουλμπά. Κρύβεται μια σκληρόκαρδη σύζυγο που τον τρέλανε με τις πηχίες Τι της. θες να πεις βρε Ανθιποτσουλίδιο? Όχι κι αν θυπώ, έχει και ένα βαθμό η κοπέλα. Τολμάς να μιλάς έτσι βρεκάρια. Κύριε, σας παρακαλώ. Τολμάς σου έχει ρίξει όλο το λαρδίνο με τις παπές. Νομίζεις ότι δεν ξέρω τη τάξη με το Ρόνι. Τι, μάντα με ρωτή Αμέσως λέω. Εγώ κυρία μου δεν έχω να κρύψω τίποτα από κανένα. Τότε γιατί δεν μου λέτε που είναι ο Άλεξ? Ρεβέκα! Ιδού εραστή σου. Κάτσε και κλάψτονα. Χριστέ μου, τι είναι αυτό? Ο Άγγλος ασθενής.
Μέσα σε αυτό το μηχάνημα τον κρατάμε τεχνητά στη ζωή. Άλεξ, καλέ μου. Μην του μιλάς, δεν σ' ακούει. Πώς βρέθηκε εδώ μέσα? Εσείς τον σκοτώσατε, σατανική εραστέ. Δεν χτύπησε στο πόδι όπως είπε η τηλεόραση. Στο κεφάλι του ήρθε και πάει καλιά. Και γιατί δεν του λέτε γιατί το κρατάτε εδώ μέσα? Για σουβενίρ. Όταν έγινε ό,τι έγινε, κρεμούσε η πρόταση μορφή που κατέθεσε αυτό ο καταραμένο ο Μπίλι Μπίξτον. Η πλειοψηφία μα ήταν οριακή. Αν πέθανε ο Άλεξ, αυτομάτως έπεφτε η κυβέρνηση. Γιατί θα έπεφτε η κυβέρνηση, θα έπεφτε τη θέση του πρώτου επιλαχό στην περιφέρειά του. Πρώτος επιλαχός στην περιφέρειά του είναι αυτό το κάθαρμα, ο Τον Νίκος, που εδώ και μήνες έχει εκφράσει την αντίθεσή του στο κόμμα και θα μας καταψήφιζε. Γι' αυτό αποφασίσαμε μαζί με τον Πρωθυπουργό αυτό το 20ήμερο να τον κρατήσουμε έτσι, νεκροζώντανο. Και τώρα που καταψηφίστηκε η μορφή. Θα τον αποσυνδέσουμε από το μηχάνημα σήμερα κιόλας. Όχι! Όχι, μην το κάνετε αυτό. Δώστε το μου να τον πάρω εγώ να τον έχω σπίτι μου. Είσαι τρελή, Κλιμεντίνη. Ο Άλεξ πρέπει να πεθάνει όσο γίνεται γρηγορότερα. Όσο παραμένει έτσι, τόσο κινδυνεύουμε να μαθευτεί η αλήθεια και να γίνει σκάνδαλο. Άσε που καίει και πολύ ρεύμα αυτό το καταραμένο μηχάνημα. Ξέρεις πόσα κιλοβάτ τραβάει? Σε να ψήνει 40 κοτόπουλα την ώρα. Στο γκρίλι, στο φούρνο. Στο φούρνο. Καλά θα μου έρθει ένας λογαριασμός στο τέλος του μήνα, φωτιά και λάβρα. Νυχτερινό δεν έχετε. Έχουμε άλλα τη μέρα. Δεν είναι θερμοσυσσωρευτής αυτό. Λοιπόν, ας μην το συζητάμε άλλο. Έχουμε τις γνωματεύσεις των ιατρών ότι ο Άλεξ δεν πρόκειται να επανέλθει και την άδεια του επισκόπου. Απλώς περιμένουμε την κόρη μου για να είναι παρούσα στην τελετή της αποσύνδεσης. Άλεξ. Και για να δείτε τι ανώτερος άνθρωπος είμαι, αν θέλετε σας επιτρέπω να παραμείνετε και εσείς. Σας ευχαριστώ πολύ. Μόνο που θα σε παρακαλέσω ένα πράγμα, Κλιμεντίνη μου, μην πεις πουθενά τίποτα. Γιατί ό,τι έγινε το ξέρουμε εμείς, ο Πρωθυπουργός και ο γιατρός του, κανείς άλλος. Δεν θέλω να μου το πεις ότι θα το έκανε έτσι κι αλλιώς για να προστατεύσω τη μνήμη του. Κύριε Ρόνι. Τι είναι, Ταρσέμ? Τηλέφωνο. Δεν είμαι εδώ. Είναι το πρωθυπουργό. Είμαι. Με συγχωρείς ένα λεπτό, Κλιμεντίνη. Κάνε δουλειά σου. Αχ, Άλεξ. Έστω και νεκρός έσωσε στο κόμμα μας ακόμα μια φορά. Έρχομαι από Βικτόρια, πώς βγαίνω καλύτερα? Άλεξ! Έχω μπερδευτεί, πώς βγαίνω από εδώ? Χριστέ μου, τον έχουν κλείσει ζωντανό οι δολοφόνοι. Άλεξ, μ' ακούς? Ναι. Μ' ακούει. Πού είσαι? Εγώ δίπλα σου. Για πες μου πώς βγαίνω από εδώ. Θέλει να βγει. Δεν ξέρω κι εγώ πώς βγαίνεις. 1-2 με λαμβάνεις. Σε λαμβάνω. 1-2 με λαμβάνεις, over. Σε λαμβάνω, over. 1-2 λέγε. 1-2 λέγε. 1-2. 1-2-3-4 λέγε παρακατώ. 5, 6, 7, 8. Δεν ακούω, λέγε. Είπα 8. Παρακατώ. Κι άλλωστε πόσα βγαίνεις. Είμαι στη Fulham Street. Έχει και παραισθήσεις. Δεν είσαι στη Fulham Street, αγάπη μου, στο σπίτι σου. Είσαι μορφός ανοίγει αυτό το σκατοπάουλο. 1-2 με λαμβάνεις. Εδώ πάμε, σε λαμβάνω, πόσες φορές θα το πάω. Είμαι στη Fulham Street. Πάει τρελάθηκε από την κλεισούρα, το έπαθε. Πώς ανοίγει αυτό. Έχω πάρει κλίση. Προς τα πού πήρες κλίση, αγάπη μου, δεξιά ή αριστερά. Για κέντρο. Τι σώη κλίση είναι αυτή, δεν καταλαβαίνω. 1-2-3-4. Μα τι μετράς τόση ώρα. Τώρα σ' ακούω καλά. Α, ωραία. 1-2-3-4 λέγε. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Τι μετράς, Κλιμεντίνη? Προβατάκια, δεν ξέρεις τι μετράω, μου μίλησε ο Άλεξ. Τι? Μου μίλησε ο Άλεξ, θέλει να βγει από εδώ μέσα. Έλα να το ρίξουμε, Ναι, έλα, Χριστός, έλα. Παναγία. Άλεξ! Άλεξ! Είσαι καλά, μ' ακούς? Δεν μιλάει. Μα τώρα δεν μου μίλησε. Άλεξ! Άλεξ! Άλεξ, απάντησε, εμείς είμαστε οι δυο αγάπες σου και ο Ρόνι. Αφήνω την κούρσα και έρχομαι. Νάτος. Τι νάτος, με αυτόν μιλάγες τόση ώρα. Ναι. Καλέ, αυτός δεν είναι ο Άλεξ. Και ποιος είναι. Ένας ταξιτζής. Έχετε και ταξιτζίδες εδώ μέσα. Ναι, και ένα φορτηγατζί και 2 βατραχανθρώπους. Απλώς, Κλιμεντίνη μου, το μηχάνημα συντονίζεται με τα CB των περαστικών ταξί. Δηλαδή δεν ζωντάνεψε ο Άλεξ. Όσο μπορεί να ζωντανέψει και ο Μέγας Ναπολέον. Ω Χριστέ. Κι εγώ που πίστεψα πως θα το ξανάβλεπα. Άλεξ! Είμαστε για πάντα χωρισμένοι. Οπ! Χριστέ μου, τα Κλιμεντίνη. πιάστηκε, έλα καλέ Κλιμεντίνη. σύνελθε. Κλιμεντίνη. Παναγία μου, κάνε να μην έχει πεθάνει, γιατί δεν με βλέπω καλά με 2 νεκρούς μέσα στο σπίτι. Έλα. Η Αναμπέλα, δεν το πιστεύω. Ώρα που βρήκε να έρθει και η κόρη σου. Κοντώνει. Ναι, παιδί, ναι. Ακούσαμε. Φαντάρο πέτανη. Όχι, καλέ, υποθύμησε, έλα. Έλα εδώ να με βοηθήσεις να την πάμε μέσα. Μισό λεπτό, περίμενε τώρα. Ξεράθηκε ευκαιρία να πάρω και το δαχτυλίδι. Έλα. Τράβα μέσα. Εσύ, Ρόνι, άνοιξες την Αναμπέλα. Εγώ. Ναι, εσύ, τράβα μέσα. Είναι κοντό αλλά βαρύ. Είναι βαριά, θα περάσει. Το βλέπω, Αναμπέλα μου. Αχ, σπίτι μου, σπιτάκι μου. Καλά
Δώσ' το κορίτσι μου. Αχ, Ρόνι, δεν ξέρεις πόσο πολύ σας επιθύμησα όλους. Και εσένα και τη μαμά και τον μπαμπά. Και τον μπαμπά, Ναι. Με την επιθυμία θα μείνεις. Τι? Για πες μου τα δικά σου. Από πού να αρχίσω και πού να τελειώσω. Έχω πάρα πολύ ευχάριστα νέα. Εμείς πάλι όχι. Άμα τα μάθει ο μπαμπάς, άμα τα μάθει ο μπαμπάς, θα πέσει ανάσκελα. Α, αυτός έχει πέσει ήδη. Απόντος, πού είναι η μαμά? Επάνω με μια κυρία φίλη της. Α, ο μπαμπάς Ο μπαμπάς και αυτός εδώ τριγύρω, δεν είναι μακριά. δεν είναι στο σπίτι. Όχι στο σπίτι, είναι εδώ στο σπίτι. Πού είναι? Πού? Ναι, πού? Στο μπάνιο. Στο μπάνιο. Ναι. Εμένα μου φάνηκε ότι τον είδα στον κήπο. Α, εσύ τον είδες κιόλας. Μπράβο, Μάτι. Ναι, τον είδα να κλαδεύει. Τι, Τον είδα να κλαδεύει. μια τριανταφυλλιά. Δεν πρόσεξα το δέντρο. Αυτά κάνεις. Αλήθεια, πώς πάει με εκείνο το ατύχημα που είπε η τηλεόραση, συνήλθε. Τώρα έφυξες ένα πολύ λεπτό θέμα. Τι εννοείς, Ρόνι? Ευχαριστώ. Κοίταξε να δεις, Αναμπέλ. Από την ώρα που έφυγες εδώ στο σπίτι σας έχουν αλλάξει μερικά πράγματα. Και κάτι σαν να κατάλαβα εγώ. Έλα βρε θηρίο, το έπιασες, Ναι, κάτι έχει αλλάξει, αλλά δεν μπορώ να προσδιορίσω τι. Για προσπάθησε καλύτερα, αν μπορείς. Το βρήκα, αλλάξατε μοκέτα. Όχι, γλυκιά μου, Αναμπέλ, όχι. Δεν αλλάξατε, δεν βλέπω. Όλα τα έπιπλα είναι τα ίδια. Ο καναπές, εσύ, η πολυθρόνα, το αμπαζούρ, το σπαθί, τα πιάτα, το άλλο αμπαζούρ, το άλλο σπαθί, η καρέκλα, το τραπέζι. Με συγχωρείς, ρε Αναμπέλ, αυτό δεν το βλέπεις. Ολόκληρη κουμούτσα μέσα στη μούρη σου, δεν τη βλέπεις. Πήραμε μπαράκι. Α, δεν είναι μπαράκι, κορίτσι μου, είναι ένα μηχάνημα. Τι μηχάνημα? Ναι, είναι ένα μηχάνημα στο οποίο μπαίνει μέσα ένας άνθρωπος ξάπλα. Είναι σολάριουμ για το μαύρισμα. Αχ, Αναμπέλα, μέσα εδώ βρίσκει τον πατέρα σου. Και κάνει σολάριουμ. Ποιο σολάριο μου, καλό παιδί, τι να το κάνετε το σολάριο εδώ μέσα, για να βρει τη Ρεβέκα για να καγκανιάσει όταν σε ψηλότερα. Ρόνι, με τρομάζεις. Τι μηχάνημα είναι αυτό? Αναμπέλα, ο πατέρα σου δεν έπαθε μόνο αυτό που είπαν οι ειδήσεις. Δεν χτύπησε το ένα του πόδι. Όχι, το χτύπησε αυτό, χτύπησε κι άλλο. Και το δεύτερο πόδι. Όχι μόνο αυτό, χτύπησε κι άλλο. Τι άλλο, δεν έχει τρίτο πόδι. Μα δεν έχει μόνο πόδια άνθρωπο, Αναμπέλα. Σωστά, έχει και χέρια. Ο πατέρα σου, παιδί μου, χτύπησε το κεφάλι. Με τα χέρια. Όχι, με τα πόδια. Με τα πόδια. Αναμπέλα, μπορεί να σταματήσει μισό λεπτό. Γιατί? Time out, να πάρουμε λίγο αέρα. Ρόνι, δεν σε καταλαβαίνω. Καλά. Ρόνι, Ναι. μήπως προσπαθείς να μου πεις κάτι? Ναι, Αναμπέλα. Ναι. Μέσα σε αυτό το μηχάνημα βρίσκεται ο πατέρα σου φυτό. Τι φυτό? Ντομάτα. Τι φυτό, βρε καλό παιδί, ο πατέρας σου είναι σε κόμμα. Το ξέρω, στους συντηρητικούς. Όχι αυτό το κόμμα, το άλλο κόμμα. Πήγε ο μπαμπάς στους εργατικούς. Τα χάπια μου θα τους σκοτώσω. Ρόνι, δεν σε καταλαβαίνω. Το αντίθετο θα με εντυπωσίαζε. Γιατί δεν μου λες καθαρά τι έχει ο μπαμπάς? Σαλπιγίτιδα. Τι να έχει, βρε καλό παιδί, και πώς θα το καθαρό να σου το πω. Ο πατέρας σου βρίσκεται μέσα σε αυτό το μηχάνημα σχεδόν νεκρός. Αυτό το κόμμα εννοούσες? Ναι, Αναμπέλα, δυστυχώς ο πατέρας σου δεν υπάρχει πια ανάμεσά μας. Απλώς τον κρατήσαμε στη ζωή αυτό το 20ήμερο για καθαρά πολιτικούς λόγους. Ω Θεέ μου! Και σήμερα, δηλαδή τώρα σε λίγο θα τον αποσυνδέσουμε από το μηχάνημα. Γι' αυτό σε φώναξε η μητέρα σου επειγόντως για να είσαι εδώ στην κηδεία. Μα γιατί δεν με φωνάξατε αμέσως μόλις χτύπησε? Είχαμε τον Άλεξ χτυπημένο, είπαμε να μην σε έχουμε και σένα στα πόδια μας. Μα εγώ δεν είμαι χτυπημένη. Νομίζεις. Παπά μου κι εγώ που ερχόμουν να σου πω το πιο ευχάριστο νέο της ζωής μου. Δυστυχώς δεν θα το μάθει. Μα γιατί κι εγώ ήρθα τόσο χαρούμενη. Καλά, εσύ γενικά είσαι χαρούμενο παιδί. Τόσο ευτυχισμένη, Ναι. γιατί γνώρισα τον αληθινό έρωτα και ήθελα να το πω στον μπαμπά. Τότε πες το σε μένα, μην νομίζεις, κι εγώ σαν μπαμπά σου. Ρόνι, Ναι. αποφάσισα να παντρευτώ με τον πιο γοητευτικό άντρα της Αγγλίας. Τι πράγμα, Αγάπησα τον πιο γοητευτικό άντρα της Αγγλίας. σε αγάπησε κι αυτός ή... Είναι τρελός μαζί μου. Ναι, καλά, για να είναι μαζί σου σίγουρα είναι τρελός. Είναι τόσο γλυκούλης. Θα στεναχωρεθεί τόσο που ο μπαμπάς... Συμφοιτητής σου είναι. Όχι. Με περνάει μερικά χρόνια. Δηλαδή αρκετά. Δεν φαντάζομαι να είναι κανένα χούφταλο, Όχι, είναι πιο μικρός από σένα. Λεφτά έχει. Καλέ, τον ξέρεις. Το ξέρω. Πολιτικός. Έλα. Ποιος είναι. Ο Μπίλι Μπίξτον. Α, ο ποιος. Ο Μπίλι Μπίξτον. Μιλάμε για τον ίδιο Μπίλι Μπίξτον, τον αρχηγό της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Ναι, αγαπιόμαστε τρελά και θέλουμε να παντρευτούμε. Ευτυχώς που ο πατέρας είναι εδώ. Γιατί αν δεν ήταν εδώ, πάλι εδώ θα ήταν. Λοιπόν, Ναι. εγώ το είχα υποψιαστεί ότι δεν θα σας καλαρέσει. Γιατί είσαι πανέξυπνη γι' αυτό. Σε ένα κορίτσι που να σου δώσουν φακό να βρεις φωτιά στο δάσος. Μα γιατί όμως? Βρε Αναμπέλα, είναι δυνατόν από όλους τους άντρες της Αγγλίας πήγες και έβρες πάνω στον αρχηγό του εργατικού κόμματος, το μεγαλύτερο εχθρό του πατέρα σου. Μα αυτόν θέλει η καρδιά μου. Έτσι πάτα, με αυτόν θέλει η καρδιά της. Ναι, στάσου εδώ και περίμενε. Πάω με τρόπο να το ανακοινώσω στη μάνα σου, γιατί αν το μάθει απότομα δεν θα έχουμε μόνο μία κηδεία εδώ μέσα. Το πάμε για double. Για double! Ω Θεέ μου,
Γιατί να έρθουν όλα τόσο ανάποδα. Αναμπέλα, Αρσέμ, άκουσα καλά. Αγάπησες Μπίλι Μπίκτον. δεν νομίζω ότι σε αφορά. Αγάπησες Μπίλι Μπίκτον. Λοιπόν, ναι. Κι εγώ. Τι εσύ. Ξέχασες αγάπη μας. Μα για ποια αγάπη μιλάς, Αρσέμ? Η σχέση μας ήταν κάτι περιστασιακό. Περίστατη. Πώς να το πω, ήταν κάτι επιπόλαιο. Δεν βοηθάει. Δεν καταλαβαίνεις κιόλας, ήταν για μία φορά. Μία σαζέρ. Έστω, Και μία ντοματιωτίο. έστω για δύο. Και 3 σαλόνι 5. Έστω για 5. Και 3 βιβλιοτεκινιά. Α, όχι, κλέβεις 5 και 3, 8. 8 φουρέ 8. Ωραία, για 8 φορές έστω. Και 4-5 έστω ακόμα. Μα τώρα τι θες να πεις? Συγκάμισα 12 φουρέ. Μα καλά τις μετρούσες. Ναι, γιατί εγώ λατρεύει Αναμπέλα. Ανέλα, εγώ δεν σε λατρεύω. Γιατί, επειδή είμαι μαύρο. Όχι βέβαια. Και εδώ που τα λέμε ναι, γι' αυτό. Και τι να κάνω για να γυρίσει κοντά μου να γίνω άσπρο σαν Michael Jackson Thriller, Το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να ξεχάσεις ό,τι έγινε μεταξύ μας. Δεν μπορώ. Άμα Αναμπέλα πάρει Μπίλι Μπίκτον, κόψω το κεφάλι μου. Σε παρακαλώ. Πες από τα ράτσα. Έλα τώρα. Πες από λίγο γάγκι. Ο Γάγκης δεν είναι εδώ. Πάω Ίνδια πέσω. Γιατί δεν πας στον Τάμεση που είναι πιο κοντά. Δεν μπορώ, έχει μόλυνση, pollution. Έλα τώρα, μην κάνεις έτσι και σε δει κανείς. Εντάξει, αλλά να ξέρω εγώ, δεν αφήσω πάρει Μπίλι Μπίκτον. Μπίλι Μπίκτον, ικτρό μπαμπά σου. Θεέ μου τι μπλέξιμο, αλλά αυτά παθαίνει κανείς όταν μπλέκει με το υπηρετικό προσωπικό. Θα κάψω κόρη και άντρα ίδια μέρα. Τώρα να δει Ριμπέκα, τώρα να δει Ριμπέκα, τώρα να. Πες μου ότι είναι ψέματα όσα μου είπε ο Ρόνι. Τι σου είπε, μαμά? Τα κάλαντα, τι μου είπε. Είναι αλήθεια ότι τα έχεις με τον Μπίλι Μπίκτον? Τροπή σου, παλιοκόριτσο! Συνήλθε το φαντάρο. Θέλεις να κλειδώσεις τη μνήμη του πατέρα σου. Εσείς τώρα, ως τι μιλάτε? Όσο να πεις και η Κλιμεντίνη του σπιτιού έγινε. Η κυρία. Συνταγματάρχης Κλιμεντίνη Waterford. Οικογενειακοί φίλοι. Δηλαδή το γνωρίζατε τον μπαμπά. Ναι, είχαν συστηθεί. Λοιπόν, για να τελειώνουμε, γιατί έχουμε και κηδείες. Αυτό το σύγχαμα τον Μπίλι Μπίκτον δεν θα το ξαναδείς. Μπράβο το πάντα του κατήριο τη μόνη, μπράβο. Αυτό είναι αδύνατον. Τον Μπίλι τον αγαπώ και έχουμε συμφωνήσει σήμερα κιόλας να έρθει να με ζητήσει από τον μπαμπά. Τι? Ο Μπίλι έρχεται εδώ σε λίγο, το πολύ σε 10 λεπτά. Δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Δεν μου τα είπε αυτά, κυρίες μου, δεν μου τα είπε. Αναμπέλα, πρόσεξε, κορίτσι μου, ναι, μεν έχεις το ακαταλόγιστο, αλλά εδώ τα πράγματα είναι σοβαρά. Έρχεται εδώ, Μπίλι Μπίκτον. Ναι, Ρόνι. Του έδωσες ραντεβού εδώ μέσα. Φυσικά. Αν μπει εδώ μέσα υπάρχει κίνδυνος να δει ότι ο μπαμπάς σου είναι θεός χωρέστονα. Και έτσι καταλάβει αυτό το κάθαρμα ο Μπίλι Μπίκτον και ο πατέρας σου εδώ και 20 μέρες είναι φυτό. Και παρόλα αυτά ψήφισε στη Βουλή, θα ρίξει την κυβέρνηση. Μα γιατί όταν απουσιάζει ένας βουλευτής δεν μπορεί να ψηφίσει για αντιπροσώπου? Ναι, όταν απουσιάζει στο εξωτερικό, στον άλλο κόσμο. Τι θα κάνουμε τώρα, Ρόνι? Εδώ. Τι θα κάνουμε, Κλιμεντίνη, καλή μου φίλη? Εκείνες που Ρεβέκα Μικόλς τα έκανες κατά. Έτσι αποκαλυφθεί ότι ο Άλεξ έστειλε ψήφο εμπιστοσύνη από τον παράδεισο. Να είναι στον Στο παράδεισο. παράδεισο είναι με σίγουρη. Βρε, έτσι έχει γίνει τέτοιο πράγμα, τι φλανάκι το Watergate. Βέβαια, εδώ ο Κλίντον είναι πουρο πήγε να ανάψει ο άνθρωπος. Μέσα να τον εφάξει. Πάει η παράταξή μας. Η πιο παραδοσιακή παράταξη της Αγγλίας. Μας βλέπω στις ειδήσεις στα παράθυρα. Σταματήστε επιτέλους! Σταματήστε, θα μιλήσει η Αναμπέλα. Για λέγει η Αναμπέλα. Γιατί είστε τόσο σίγουροι ότι αν ο Μπίλι μάθει τι συμβαίνει θα βγει να το πει? Γιατί και εμείς αυτό θα κάναμε. Είπαμε είναι μαλάκας, αλλά όχι και τόσο. Ο Μπίλι δεν θα το κάνει πρώτα απ' όλα γιατί μ' αγαπάει. Μπράβο! Γι' αυτό μου αρέσει η Αναμπέλα. Γιατί λες την κατάλληλη στιγμή την κατάλληλη κοτσάνα. Και έπειτα γιατί είναι πάρα πολύ ευαίσθητος και συναισθηματικός άνθρωπος. Ο Μπίλι Μπίκτον όλα αυτά. Βεβαίως, συνταγματάρχα Ο μου. Μπίλι Μπίκτον ένας κούλι και ένας προδότης του Συντηρητικού Κόμματος. Που αφού έγινε υφυπουργός χάρη στον πατέρα σου, σηκώθηκε και έφυγε από το κόμμα και πήγε στους εργατικούς. Και ποιος ξέρει με τι μεθόδους αναρχήθηκε εκεί στην αρχηγία. Ο Μπίλι έφυγε από το Συντηρητικό Κόμμα γιατί δεν τον εξέφρασε, γιατί είχε άλλα οράματα. Για κοινωνική πολιτική και κράτος δικαίου. Άιντε, άιντε. Με συγχωρείς Ρεβέκα μου, αλλά η κόρη σου είναι εντελώς ηλίθια. Είναι εύπιστη γιατί είναι συναισθηματική σαν και εμένα. Ξέρεις πώς θα τους τάξανε τότε του Μπίλι Μπίκτον για να φύγει από την παράταξή μας. Πού το βρήκε ο Μπίλι Μπίκτον τα εξοχικά στην Κορνουάλη και το ρετρίε φάτσα στο Hyde Park διαμπερές 230 τετραγωνικά. Αυτό δεν είναι τόσο τρομερό, συνταγματάρχα μου. Και ο μπαμπάς χρηματιζότανε. Άλεξ! Άλεξ! Ακούς τι λέει για σένα η κορούλα σου. Κάνε παιδιά να δεις καλό σου λέει ο άλλος. Ο Άλεξ μπορεί να τα έπαιρνε, αλλά τα έπαιρνε μόνο από συντηρητικούς. Τον εργατικό τη Λύρο Άλεξ δεν την είχε δει ποτέ. Έρχεται! Η καρδιά μου χτυπάει
Μάλιστα τα φούρνο. Όταν σου λέω λεμόνι δεν θα ανοίξεις. Μόλις σου πω μανταρίνι τότε θα ανοίξεις. Εντάξει παιδί μου. Ναι. Λεμόνι. Α, σε παρακαλώ ταξάκι. Γρήγορα κορίτσια. Λεμόνι. Έλα, στο πελέκι. Εντάξει, καθίστε. Μανταρίνι. Λεμόνι. Λεμόνι ή μανταρίνι. Λεμόνι. Μανταρίνι. Κούκος μονός σε διπλό ταμπλό. Καλημέρα σας. Μπίλι Μπίκτον. Ταρσέμ. Είναι έφτιασε. Δεν νομίζω. Τέλος πάντων. Καλημέρα σας, Lady Charles. Δεν το πολύ βλέπω. Γεια σου, Ρόνι. Γεια. Καλημέρα συνταγματάρχα. Καλημέρα. Ο Σερ Charles. Αναπαύει. Τέτοια ώρα. Γιατί, θα σας ρωτήσει. Είσαστε λίγο εριστικοί μαζί μου, ή μήπως κάνω λάθος. Και βέβαια δεν είμαι εριστική, είμαι έξαλλη. Μπίλι, η μαμά είναι ενάντια σε αυτή τη σχέση. Δεν εγκρίνει τον όμορφο ερωτά μας. Το είχα προβλέψει. Γιατί είσαι γάτος γι' αυτό. Α, σε ευχαριστώ, Ρόνι. Τούκου. Δεν νομίζω ότι έχουμε να πούμε τίποτα περισσότερο, κύριε Μπίξτον. Και εγώ δεν πρόκειται να υποχωρήσω τόσο εύκολα, Lady Charles. Εδώ ήρθα με μια απόφαση και θα την πραγματοποιήσω. Ήρθα να πάρω την Αναμπέλα. Τι θες τώρα ή να σου την τυλίξουμε για μετά. Σε παρακαλώ, Ρόνι. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Πάσο. Αγαπητή μου Lady, γιατί αρνείστε αυτόν τον γάμο. Μήπως επειδή είμαι αρχηγός της αξιωματικής αντιπολιτεύσεως. Μα όπως είσαι η βοηθός φακύρη. Ακριβώς γι' αυτό, κύριε Μπίξτον. Αυτό το κατόφλι εργατικός δεν το έχει περάσει ποτέ. Και μια φορά που υποψιάστηκα ότι μια καμαριέρα μπορεί και να ψήφισε εργατικούς, όχι μόνο την απέλυσα, αλλά τη μάδισα και την κασίδα. Γιατί τέτοιος άνθρωπος είμαι. Μα γιατί αυτή η μυσαλλοδοξία μητέρα δεν μπορούν εργατικοί και συντηρητικοί να ζουν αδελφωμένοι σε μια όμορφη και γαλήνη Αγγλία. Αμάν βρε Αναμπέλα, κορίτσι μου, κλείστε επιτέλους. Έχει τη μαλακία τα ωριά της. Λοιπόν όχι, δεν θα κρατηθώ άλλο, θα αντιδράσω. Έχεις μούτρα να αντιδράσεις προδότη. Που πούλησε στο κόμμα μας έναντι πινακίου φαγής. Πινάκιον φακής τώρα και ρε φάτσα στο Hyde Και Park. διαμερές 230 τετραγωνικά. Το διαμέρισμα το πήρε σε πληστηριασμό, κοψοχρονιά. Και τον πύργο στην Κορνουάλη και αυτό σε οκαζιόν τον επέτυχε. Μου τον άφησε μια θεία μου. Ποια θεία σου, ρε! Μια θεία είχε στο Λίβερπουλ που δούλευε αποκλειστικά. Και είχε και ένα διάρρη στον τρίτο. Πούλησε στο διάρρη και αγόρασε σπίργο. Μα δεν μου άφησε μόνο το διαμέρισμα, είχε και κομπόδεμα η δουλειά. Λοιπόν, και πια τι βγάζει μια αποκλειστικά 22 λίρες τη βραδιά. Άντε 25 αν έχει ειδικότητα. Σώπα καλέ. Σου βρίσκω εγώ Πακιστανή με 15 λίρες και σου λέει και ευχαριστώ. Έκανε. 15. Ναι. Αυτή που είχα εγώ για το μυστήριο μου παίρνει 28. 28. 28. Σέκδα. Βέβαια. Και να πεις έκανε και τίποτα, ο μυστήριος ούτε να φάει, ούτε να ουρήσει, ούτε τίποτα. Μα Γιατί- για ποιον μιλάμε, μητέρα. Για το κυπουρό, παιδί μου. Το θέμα είναι ότι ο κύριος Μπίξτον χρηματίστηκε για να αποχωρήσει από το κόμμα μας. Αυτό είναι ψεύδος. Απεχώρησα ότι δεν συμφωνούσα με την οικονομική πολιτική της κυβερνήσεως. Μια πολιτική που κάνει τους πλούσιους πλουσιότερους και τους φτωχούς φτωχότερους. Οικονομικά μέτρα έχουν στόχο να μειώσουν το έλλειμμα του ισοζυγίου πληρωμών και να περιορίσουν τον πληθωρισμό. Περικόπτοντας τους μισθούς, μειώνοντας τις συντάξεις και δημιουργώντας στρατιές ανέργων. Πώς θα ζήσει ο μισθοσυντήρητος, μαμά. Πώς θα τα βγάλει πέρα ο συνταξιούχος. Άδειο το καλάθι της νοικοκυράς. Άδειο είναι το κεφάλι σου, ηλίθεια, που κάθεσαι και τον ακούς αχάπατο. Τώρα τα λέει αυτά που είναι αντιπολίτευση. Όταν ήταν κυβέρνηση, τι κάνανε? Τα ίδια και χειρότερα. Αυτό είναι το κόμμα σας. Λαϊκισμός, λιτότητα, ανεργία και σκάνδαλα. Έβρισε ο γάιδαρος στο πετεινό κεφάλα. Ομιλείτε εσείς για σκάνδαλα. Όταν εβούηξε η Αγγλία με την υπόθεση Σάξτον. Τι είναι αυτή η υπόθεση, αγάπη μου, δεν έχω υπόψη. Καλύτερα να μην τα ακούσουν τα αθώα αυτιά σου, μωρό μου. Μα πες μου, αγάπη μου, μ' αρέσει να μαθαίνω για πολιτική. Πολύ καλά, αφού επιμένεις. Συνελήφθη ο Λόρδος Σάξτον με την ιδιαίτερα του να πεοθυλάζει. Πεοθύλαζε ο Λόρδος! Όχι βέβαια! Τι να πεοθυλάσει, αγάπη μου, έχει γραμματεύσει πέος να της το πεοθυλάσει ο Λόρδος. Σιγά και το σκάνδαλο. Εδώ ο δικός σας υπουργός δημοσίων έργων συνελήφθη με τραβεστή. Δεν το ήξερε, την εξέλαβε και γυναίκα. Τώρα σε ποιον τα λες αυτά. Μα αφού σας είναι το λόγο της τιμής μου, μου το εξημιστηρεύει ο ίδιος ο υπουργός αργότερα, συντετριμμένος. Πώς το έκανε, Μπίλη μου έλεγε. Πώς το έφερνε από εδώ, πώς το έφερνε από εκεί και τον έκρυβε το μπούτσο της Ρουφιάνα. Ναι, καλά, όλες οι κρυφές, έτσι λένε μετά,
Δεν ξέρω. Μα τώρα μιλάμε ή δείχνουμε. Σας είπα τον εξέλαβε και γυναίκα. Και ο Πίτερ Τζόουνς, το σοφέρ του για γυναίκα, τον εξέλαβε. Όχι βέβαια, αλλά τον εξέλαβε. Ναι, τον εξέλαβε, αλλά μετενόησε κατόπιν. Μα έτσι ξέρω κι εγώ. Να κάνω πρώτα τα όργια και κατόπιν να μετανοώ. Εσείς ειδικά συνταγματάρχα, μην πολύ μιλάτε για όργια γιατί... Ας μη μιλήσω καλύτερα. Όχι να μιλήσεις, αγάπη μου. Εδώ μιλάμε με σοβαρά πολιτικά επιχειρήματα. Οι συνταγματάρχοι Ναι. είναι ερωμένοι του μπαμπάτσου. Τι πράγμα! Όχι ψέματα, όχι ψέματα. Κατά τη διάρκεια των επιχειρήσεων στους νήσους Φόκλαντ συνελήφθη στην γέφυρα της Ναυαρχίδος Χριστόφορος Κολόμβος να συνουσιάζεται. Με τον Χριστόφορο Κολόμβο! Όχι με τον Αμέρικο Βεσπούτσι. Μα τι είναι αυτά που λες αγάπη μου, με τον πατέρα σου συνουσιάζεται. Όχι. Τι όχι, που στενάξανε τα Φόκλαντ. Από τότε τα είχανε. Βεβαίως. Λοιπόν, τότε έγινε. Γιατί μας ένωσε ο πόλεμος και η αγάπη για την πατρίδα. Κι άλλες αγαπάνε την πατρίδα, αλλά δεν βγάζουνε τα μάτια τους στην Ναυαρχίδα. Τώρα, Ρεβέκα, θα βρεις εμένα και όχι τον κοινό μας εχθρό. Μητέρα, είχε ο πατέρας ερωμένη και το ήξερες. Χρυσό μου και το έκρυβε. Για να προστατέψω την τιμή του και το κόμμα μας. Ω Θεέ μου, σε τι κόσμο ζούμε. Μια ηρωίδα των Φόκλαντ να τα έχει με ένα παντρεμένο. Το ότι είμαι στρατιωτικός δεν σημαίνει ότι πρέπει να το ράψω κιόλας. Θεέ μου, τι κοινικό της. Ορίστε τι συγχύσωτε, τρέμισα το ψάρι. Τώρα όμως θα μιλήσω εγώ και θα πάθει Πάρκινσον. Γιατί, τι άλλο έχετε να πείτε. Σου έχει πει ο αγαπημένος σου ότι του αρέσουν τα ξινά. Ποια ξινά. Τα ξινά τα μούσμουλα. Ποια ξινά, Αναμπέλα μου, τα σεξουαλικώς ξινά. Αρχίσατε τη λασπολογία, Όχι, τη λασπολογία είναι γνωστό τη σπάση ότι είχατε 3 χρόνια δεσμό με τον Boy George. Με τον Boy George. Βέβαια, με τον Boy George. Ο Θεός να τον κάνει boy, αλλά Τι να σου πω, καημένε, κρίμα τον boys. Πώς μπόρεσες να πας μαζί του, αγάπη μου, γράφει τόσο σαχλά τραγούδια. Μα τώρα είσαι με τα σωστά σου, Αναμπέλα. Είναι ποτέ δυνατόν να πάω εγώ με τον Boy George. Πρώτα απ' όλα είναι κοντός. Και να όταν μόνο Boy George, το γραμματέας που το βάζει. Βουά, το κοινοβούλιο και η Βουλή των Λόρδων. Γαλλικά δεν ξέρει, γερμανικά δεν ξέρει, γραφομηχανή, στενογραφία, τίποτα. Γιατί τον εκρατάς. Διότι κάνει καλούς καφέδες. Γι' αυτό. Και τον παίρνετε μαζί το καφεδάκο. Αναμπέλα, μην τους πιστεύεις. Δεν έχουν πολιτικά επιχειρήματα και ισχυρίζονται ψευδός ότι με μπινές. Καλέ, τι ψευδός. Μόνο να τον δει κανείς τον γραμματέα σου, καταλαβαίνει αμέσως την ειδικότητά του. Με τους τετράγωνους τους ώμους του, τα στιβαρά του μπράτσα. Το στόμα του το ειδιπαθές και τα μάτια του τα βαθυγάλαζα. Δεν είναι βαθυγάλαζα, είναι πράσινα. Πράσινα. Σαν το βυθό της λίμνης. Πράσινα και ονειροπόλα. Γεμάτα αθωότητα, αλλά συνάμα και υποσχέσεις. Άσε τη φωνή του τη βελούδινη, το δέρμα του το τρυφερό το σταρένιο και τα μαλλιά του τα πυκνά τα μαύρα τα τσιγκάνικα. Καλέ, τόσο ωραίος είναι αυτός ο γραμματέας. Κόλαση, Αναμπέλα μου, κόλαση. Να μας το γνωρίσεις. Λοιπόν, κύριε Μπίξτον, μπορείτε ωραιότατα να περιοριστείτε στον γραμματέα σας και να αφήσετε την κόρη μου ήσυχη. Η πόρτα είναι πίσω σας. Όχι! Τι όχι, πίσω μου δεν είναι. Όχι, δεν θα φύγεις. Αλλά όχι, δεν θα φύγω τόσο εύκολα. Γιατί έτσι και τον διώξετε. Τότε κι εγώ θα του αποκαλύψω τι συμβαίνει με τον παπά. Αναμπέλα, θα σε σκοτώσω. Μπίλι, ο παπάς είναι εδώ μέσα. Μέσα στο μπουφετάκι. Δεν είναι μπουφεδάκι. Είναι μηχάνημα. Τι μηχάνημα είναι αυτό. Η νέα κόμπρα της Δελόγγι. Ο παπάς δεν χτύπησε μόνο στα πόδια. Χτύπησε και στο κεφάλι και έπεσε σε κόμμα. 20 μέρες είναι εδώ μέσα. Και τι κάνει. Κεντάει. Τι να κάνει, αγάπη μου, είναι φυτό. Ηλίθεια. Τι έκανες, ηλίθεια. Δηλαδή, ήταν σε κόμμα όταν ψήφισε στη Βουλή. Λιγάκι. Μπίλι, σου αποκάλυψα το μεγαλύτερο μυστικό της οικογένειάς μου για να σου δείξω πόσο σ' αγαπώ. Μόλις έριξες την κυβέρνηση μαλακισμένο, αυτό έκανες.
Δείξε σου εσύ ότι μ' αγαπάς παράφορα. Γιατί για χάρη μου δεν θα μας προδώσεις. Είναι κρετίνα, Παναγία μου, εντελώς κρετίνα. Δεν είμαι κρετίνα, απλώς αγαπώ. Αγαπάς σαν κρετίνα. Λοιπόν, η παράσταση έλαβε τέλος. Μπίλη, έμαθες ό,τι ήθελες να μάθεις. Μπορείς να πηγαίνεις. Κι εγώ να πηγαίνω σιγά σιγά μέσα να ετοιμάσω μια φιλιά. Κάνε και για μένα μια. Μωρέ, κάντε τρεις και βάλετε διπλή δόση σαπούνι. Μα εγώ δεν πρόκειται να αποκαλύψω πουθενά αυτό που έμαθα. Τι. Ο Μπίλι μίλησε ή έκανε παράσιτα το μηχάνημα. Εγώ μίλησα, Lady Charles. Και τι είπατε. Είπα ότι δεν πρόκειται να μιλήσω σε κανέναν για αυτό που έμαθα. Κλιμεντίνη, εσύ άκουσες ότι δεν πρόκειται να μιλήσει. Ναι. Εσύ, Ρόνι. Κι εγώ το ίδιο. Άρα δεν έχω παρεστήσεις. Ομαδική παρέστηση δεν γίνεται. Και με τι αντάλλαγμα δεν θα μιλήσετε. Το χέρι της Αναμπέλας! Αν είναι μόνο το χέρι, πάρτε το πόδι, πάρτε όλα. Τίποτα άλλο μη ζητήσεις. Όχι, Ρόνι, δεν πρόκειται να ζητήσω τίποτε άλλο. Αγάπη μου, επιτέλους πια απέδειξες περίτρανα ότι δεν είσαι το κατοίκι που λένε όλοι. Δεν είσαι ο ρεβίστας, ο πουλημένος που πάτησες επί πτωμάτων. Πες μου, είσαι υπερήφανη για μένα. Η αγάπη μας είναι πάνω από κόμματα, πάνω από ιδεολογίες, πάνω από συμφέροντα. Θα σε ξανά έλεγα ηλίθεια, Λένα, που όλα αυτά γίνονται μπροστά στα μάτια μου. Λοιπόν, Lady Charles, τι έχετε να πείτε τώρα. Ή ονειρεύομαι ή παίζεται μεγάλη μπλόφα. Αλλά ό,τι και αν συμβαίνει δεν μπορώ να κάνω τίποτα άλλο παρά να το δεχτώ. Ρόνι. Παρακαλώ. Πάμε μέσα να ετοιμαστούμε για την τελετή. Τι του χάμω! Είπαμε τι θέλω, αλλά δεν θα την παντρευτώ κι απόψε. Όχι αυτή την τελετή, αγάπη μου. Την τελετή της αποσύνδεσης του παπά από το μηχάνημα. Γι' αυτό με κάλεσαν σήμερα. Για να είμαι εδώ όταν θα... Θα μείνεις κι εσύ. Βεβαίως και θα μείνω για να τιμήσω τη μνήμη του τέος συνεργάτη μου, τέος πολιτικού μου αντιπάλου και νυν Πετερούλη. Έλα, Παναγιά μαζί μας. Κλιμεντίνη γλυκιά μου, έρχεσαι μέσα να με βοηθήσεις να τη δω. Φυσικά, καλή μου, πάμε αγαπημένη μου. Δεν θα μιλήσει έτσι. Τα πάμε, Ρόνι. Καλά. Μου δίνεις το λόγο σου, έτσι. Μα φυσικά. Αγάπη μου, θα μου επιτρέψεις και εμένα να φρεσκαριστώ λιγάκι πριν ξαποστείλουμε τον μπαμπά. Κάνε δουλειά σου, αγάπη μου. Πάω. Να σου πω. Μην αργήσεις, μωρά. 1-2. Μακούι κέντρο. Ποιος είναι? Έλα, εγώ είμαι. Ο Σερ Τσάρλς, εσείς είστε. Ο Θεέ μου, να φωνάξω να σας ανοίξουνε. Βέβαια. Δεν έχετε συνέλθει. Τώρα. Άρα ακούσατε τα πάντα για μένα και την Αναμπέλα. Εσύ τι λες? Και δίνετε τη συγκατάθεσή σας για αυτό το γάμο. Όχι. Όχι. Τότε κι εγώ δεν σας ανοίγω. Να καθίσετε εκεί μέσα, να σκάσετε. Έχω βλάβει στα ηλεκτρικά. Δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Αν δεν μου δώσετε την Αναμπέλα και εγώ δεν πρόκειται να σας ανοίξω. Λοιπόν, θα μου τη δώσετε? Τώρα ναι! Και ο Άγιος Σοβέρα θέλει. Λοιπόν, σας ανοίγω υπό έναν όρο. Για λέγε. Να παντρευτώ την Αναμπέλα. Όχι. Όχι! Τώρα δεν είπατε ναι! Όχι. Μα τώρα δεν συμφωνήσαμε! Ναι. Να παντρευτώ την Αναμπέλα! Ναι. Άρα μου τη δίνετε! Όχι. Δεν το πιστεύω! Θα με τρελάνει ο κολόγερος! Απαντήστε μου ειλικρινά! Πεθαίνετε για γαμπρό σας, ναι ή όχι? Ναι ή όχι? Αχ! Μούλοξε, δεν απαντάει. Λοιπόν, θα μετρήσω μέχρι το 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ρόκι. Μα τι πάθατε σήμερα όλοι και μετράτε μπροστά στο μηχάνημα. Έκανα κάποιους υπολογισμούς. Υπολογισμούς. Βεβαίως. Καλά, πάντως αν νόμισες ότι αυτός που άκουσες είναι ο Άλεξ, δεν είναι ο Άλεξ. Και ποιος είναι? Παρεμβολές από διερχόμενους ταξιτζίδες. Ταξιτζίδες. Ναι, Μπίλη μου, το μηχάνημα συντονίζεται με τα συμβή των περαστικών ταξί. Χριστέ μου, τι λαχτάρα κι αυτή. Τι λαχτάρα κι αυτή. Πηγινίχτα. Εσύ είσαι. Ποιος είναι πιταμένο ούτε μιλάει ούτε λαλάει. Σωστά.
Τι με θέσω. Μη φοβάσαι, Ταρσέμ, φίλο Μπιλιμπίκτον. Φίλο Μπιλιμπίκτον, να γελάσω και όταν μπήκα γιατί με έφτυσες. Για να μη σε βασκάνω. Με κοροϊδεύεις. Όχι, Ταρσέμ, κάνει εκτρό Μπιλιμπίκτον, άμα μπροστά Ριμπέκα. Υποκρίνεσαι μπροστά στη Ρεβέκα. Ναι, Ταρσέμ, φίλο Μπιλιμπίκτον, Ταρσέμ, ψηφίζει εργατικούς. Ψηφίζεις το εργατικό κόμμα. Τον κοτό, Ταρσέμ, μισή συντερικούς, μισή από το σπίτι, μισή Ριμπέκα. Πάλι με έφτυσες. Όχι αυτής Μπιλιμπίκτον, Ριμπέκα, αυτής Ριμπέκα, κακό για Ριμπέκα. Αύξηση, Ταρσέμ, αύξηση. Φουνάλ, Ταρσέμ, δίρι, Ταρσέμ. Τι σε δέρνει τώρα. Α, τη σκύλα, τη φασίστρια. Αλλά δεν θα έρθουμε εμείς στην εξουσία. Ελπίζω και έχουμε για την Μπίλι Μιγκάλου Γκέτ. Ευχαριστώ. Όπως Μαχάτμα Γκάντι, Μαχάτμα Μπίλι. Βεβαίως, γιατί είμαι ο μόνος πολιτικός με όραμα και προοπτική. Όμως κανένα λάθος, δεν πρέπει να πανηφθεί Αναμπέλα. Τι είπες? Αναμπέλα, κακόγενε. Εδώ φοβάμαι πως κάνεις ένα λάθος, αγαπημένε μου Ταρσέμ. Εσύ λάθος, ερωτατήφλος, δεν βλέπει Αναμπέλα, πουτάνα. Σαβαλιάρα πήρες. Δεν επιτρέπω τέτοιες εκφράσεις για την αγαπημένη μου. Τι διάολο. Αφεντικά και δούλης κατά γεννήκαμε ούλοι. Όχι, Ταρσέμ του λέω. Εσύ αφέντ, αλλά Αναμπέλα καμιέται. Δεν σου επιτρέπω. Πήγαινε από εδώ να δέσοτε. Εντάξει, πάω. Ορίστε τρόπος. Άκουκε. Αλλά έχω απόδειξη. Δεν μου λες. Ναι. Όταν λες καμιέται, τι εννοείς? Δεν ξέρεις. Ξέρω βεβαίως. Εννοώ που βασίζεις τον ισχυρισμό σου. Ταρσέμ βλέπει. Άντρες του μάτιο Αναμπέλα πουλά. Έρχεται ταχυδρόμο, μπαίνει το μάτιο, κλείς πόρτα. Τι παίξει πυρίμπα, μετά καλωτά, κλείς πόρτα. Μετά σούπερ μάρκετ, κλείς πόρτα. Μετά ταχυδρόμο. Κατάλαβα, κλείσει η πόρτα. Ακριβώς. Μα καλά όλη αυτή τη δουλειά κάνει. Όχι, κάνει δυο. Παίζει τρομπέτα. Τι κάνει και... Καημένο Μπιλιμπίκτον. Και εμένα μου έλεγε πως δεν ξέρει από αυτά. Με δάκρυα στα μάτια. Την παρακαλούσα για ένα σκεφτεί τίποτα. Και όμως είναι μητρομανή. Μα τώρα μου μιλάς σοβαρά. Ναι. Μα δείχνει τόσο αθώα. Είναι ατώα μητρομανή. Συγγνώμη, εγώ τώρα γιατί πρέπει να σε πιστέψω? Γιατί κοιτάξτε, Αναμπέλα. Αναμπέλα, Ναι. πήγε η Αναμπέλα με έγχρωμο. Χριστέ μου, τι εξαθλίωση. Μικάλη, πουλί Μικάλη. Μισό λεπτό. Εγώ που το ξέρω έχεις απόδειξη. Έχω σημάδι ποπό. Έχεις εσύ σημάδι στο ποπό? Όχι, Αναμπέλα. Σου έκανε η Αναμπέλα σημάδι στο ποπό. Όχι, Αναμπέλα, σημάδι ποπό. Ηλιά, καρδούλα. Σωστά. Αυτή την καρδούλα που τόσες ώρες έχω γλυκοφιλήσει, την έχουν φιλήσει κι άλλοι. 50, 60. Τι υποκρισία, Χριστέ μου, και μου έλεγε πως είμαι ο πρώτος της. Μετά το 60. Ναι, αλλά εγώ τώρα δεν ξέρω πώς να Να μην πατήσει η Αναμπέλα, αυτό κάνει. Αυτό βεβαίως και θα γίνει. Μπράβο. Να μου φερθεί έτσι εμένα που για χάρη της δέχτηκα να καλύψω ένα τέτοιο φρικτό σκάνδαλο. Αλλά τώρα θα δει. Και αυτή και η σκύλα η μάνα της. Να κάψει η Ριμπέκα, να κάψει η Ριμπέκα. Πάντως ευχαριστώ πάρα πολύ για τις πληροφορίες που μου έδωσες, αγαπημένε μου Ταρσέμ. Παρακαλώ. Πω τη σύγχυση. Mr. Bixton και Ταρσέμ τελεπο Mr. Bixton μια κάρη. Θέλεις να σε διορίσω όταν θα γίνω πρωθυπουργός, λέγε που. Όχι, μικρό καρέκι για Ταρσέμ και αντιρφάκι που θέλω αυτόγραφο από Boy George. Ας το διάλογο και εσύ Ταρσέμ, αφού σας είπα δεν το ξέρω καν το Boy George. Θες από τον Elton John. Τέλο. Ωραία, θα σου φέρω. Thank you, Mr. Bixton. Billy Migalo και Μαχάτμα Billy. Δεν παντρευτεί Αναμπέλα. Όχι μόνο δεν θα την παντρευτώ, αλλά θα την τιμωρήσω και αυτήν και τη μάνα της. Προς το παρόν, βέβαια, πρέπει να μείνω στην τελετή για να μην υποψιαστούν τίποτα. Μαχάτμα Billy. Α, και εσένα κοίταξε, μη σου ξεφύγει η λέξη. Ταρσέμ, Μούγκα. Μούγκα. Ταρσέμ. Μάνταμ. Ήρθε η ώρα. Μαλίστα, μάνταμ. Μαλίστα. κάνεις έτσι, εγώ είμαι η χείρα. Όχι μόνο εσύ, Ρεβέκα, είμαι κι εγώ. Εσύ είσαι μισή χείρα. Τώρα αυτό το λες επειδή είμαι λίγο κοντούλα. Όχι, χρυσή μου, επειδή δεν σε παντρεύτηκε επίσημα. Oh. Έλα, Ρόνι, ρύθμισε το μηχάνημα στο 0. Από τώρα δεν θα το κλάψουμε λίγο. Θα τον κλάψουμε στην κηδεία, μην τον κλαίμε 2 φορές. Καλά, μισό λεπτό να βρω το προspectus. Ανοίγουμε το διακόπτη του νερού.
Νερό, γιατί θα τον πνίξουμε. Ξέρω εγώ, έτσι γράφει. Ρυθμίζοντας τους 40 βαθμούς, έχουμε μια τέλεια και ταυτόχρονα οικονομική πλήση. Το προσπέκτος του πλυντηρίου έφερε ηλίθιε. Συγγνώμη από την ταραχή μου. Αχ, Άλεξ, τι σου κάνουμε. Άστα τι σου κάνουμε και τελείωνε. Έχει χτυπήσει κι η γόβα. Το βρήκα. Αμάν, το προσπέκτους είναι στα Ιαπωνέζικα. Δεν έχει αγγλικό φυλάδιο. Όχι. Και τώρα τι κάνουμε. Ξέρω εγώ. Θα μας μείνει ο Άλεξ αμανάτη. Μα είναι παράδεκτο αυτό εκ μέρους των εισαγωγών. Τόσα λεφτά κάνει ένα μηχάνημα. Δεν μπορώ να βάλω ένα φυλάδιο στα αγγλικά. Πόσο κοστίζει πια. Έχουνε κακό συνήθειο. Να σας πω εγώ τι έπαθα τις προάλλες. Αγόρασα ένα βίντεο και μου έμεινε άχρηστο διότι έγραφε τα κανάλια Λαντάνα. Βρέτασε. Εσύ, παιδί μου, που είσαι κάπως ξωτικός, μήπως ξέρεις τίποτα Ιαπωνέζικα. Εγώ είναι το Ιαπωνέζικα από την γιάκτα. Λέω, παιδί μου, επειδή τρώτε κι εσείς πολύ ρύζι, μήπως. Όχι, όχι, δεν Εγώ να το βγάλουμε από την πρίζα να τελειώνει. Τέλος πάντων, Ρόνι, εσύ στην πρίζα. Μάλιστα. Αντίο, Άλεξ. Αντίο, μπαμπά. Αντίο, Τουτουλίνη. Αντίο Σαρτσό, υπήρξατε πολιτικός μου αντίπαλος, αλλά παρά τις όποιες αντιθέσεις Αρκεί μας, τα υπόλοιπα οφείλω να στην παραδεχτώ. εκκλησία, αρκεί. Συγγνώμη. Αντί Εφέντη. It's a long way to Tipperary. It's a long way to go. Αντίο, φίλε. Τι έγινε, Ρόνι. Συγγνώμη, λάθος μπρίζα. Έλα, βρε, Ρόνι, και εσύ συγκεντρώσου λίγο. Μια πρίζα σου είπαμε να βγάλεις. Πάμε πάλι. Αντίο, Άλεξ. Αντίο, μπαμπά. Αντίο, Τουτουλίνη. Αντίο Σαρτσό, υπήρξατε πολιτικός. Αντί Εφέντη. Αντίο, φίλε. Χριστέ μου, και αυτό το τηλέφωνο, Ρόνι, σε παρακαλώ, σήκωσέ το εσύ. Εγώ μόλις χείρεψα. Παρακαλώ. Ναι. Τι? Είναι σοβαρά? Τι? Μάλιστα, θα του τα διαβιβάσω. Τι να διαβιβάσω δηλαδή? Χαίρετε. Τι έγινε, Ρόνι. Είναι τρομερό, είναι απίστευτο. Τράκαρε η λιμουζίνα του Πρωθυπουργού σε μετοπική. Τι? Πήγε να αποφύγει ένα γατάκι και βγήκε στο αντίθετο ρεύμα. Και? Ο Πρωθυπουργός της Αγγλίας είναι νεκρός. Ω Θεέ μου! Το τρομερό δεν είναι αυτό. Το τρομερό είναι άλλο. Σκοτώθηκε και το γατάκι. Κλείστο, κόρη μου, κλείστο, ηλίθεια. Το τρομερό είναι ότι με βάση το καταστατικό του κόμματος, ο Πρωθυπουργός διορίζεται αυτομάτως αντιπρόεδρος. Και ποιος είναι ο αντιπρόεδρος? Μα τι ρωτάς, Ρεβέκα μου? Ο Άλεξ είναι αντιπρόεδρος. Ο μπαμπάς. Συγχαρητήρια, αγάπη μου. Πεθαίνεις, πρωθυπουργό. Καλέ, τι πεθαίνεις! Βάλτο στην πρίζα! Ναι, Μάκη μου, ναι, και εμείς το πιστεύουμε. Η πρωθυπουργία του Άλεξ θα είναι μια ακόμα λαμπρή σελίδα στην ιστορία της Αγγλίας. Ναι. Μα φυσικά και θα του τα διαβιβάσω. Ναι. Ποιος είναι? Η Θάτσερ. Τι θέλει κι αυτή? Για τα συγχαρητήρια. Καλά, τελείωνε. Μιλάει και αργά. Τελείωνε. Μάλιστα. Ναι, φυσικά και θα ακολουθήσει τη δική σου γραμμή. Εξάλλου μισοί και πλέον ηγέτες της Ευρώπης εμιμούνται κατά γράμμα. Μόνο το ταγέρ που δεν έχουν ράψει. Ναι. Όχι, δεν μπορεί να σου μιλήσει αυτή τη στιγμή. Είναι στο μπάνιο. Ναι, Χρυσή μου, ναι. Γεια. Επιτέλους το έκλεισε. Τι γλιστρίδα κι αυτή η γυναίκα. Δεν καταλαβαίνεις τώρα, συνταξιούχα είναι, δεν ξέρει τι να κάνει όλη μέρα και πιάνει τα τηλέφωνα. Ναι, αλλά να πάρει και κανένας άλλος σειρά. Έχουμε να απαντήσουμε και σε ένα σωρό τηλεγραφήματα. Ήρθαν κι άλλα. Δεν σταματάνε να έρχονται από όλο τον κόσμο. Συγχαρητήρια. Χέλμουτ Κόλ. Πάει αυτό. Ναι. Συγχαρητήρια, Λιονέλ Ζεσπεν. Συγχαρητήρια, Κώστα Σιμίτη. Α. Μάλλον Κινέζος ήταν αυτός. Μα τι λες, Ρεβέκα μου, ο πρωθυπουργός της Ελλάδας. Ναι, δεν το πιστεύω. Έστειλε συγχαρητήριο τηλεγράφημα και ο Ντάνι Πρίτσαρτ. Τι υποκριτής. Δεν καταλαβαίνεις τώρα, προσπαθεί να καλοπιάσει τον Άλεξ για να εξασφαλίσει την αντιπροεδρία του κόμματος. Αν ζούσε ο Άλεξ με το άχτη που τον είχε, δεν έβλεπε αντιπροεδρία ούτε το 2004. Αλλά είναι τυχερός. Καρσέμ, κοντούνι. Μαλίτο. Είναι το κοντό φαντάρου. Η Κλιμεντίνη πέσει να περάσει. Μαλίτα, περάσει φαντάρου, περάσει. Καλημέρα, Ρόνι. Καλημέρα. Καλημέρα, γλυκιά μου. Καλημέρα, Εκκλησία. Καλημέρα, Άλεξ. Στου κουφού την πόρτα.
Πώς τα πήγε την πρώτη μέρα της πρωθυπουργίας του? Ήσυχα. Δεν λες που δεν πέθανε χτες που τον βγάλαμε από την πρίζα. 3 ολόκληρα λεπτά είσαι χωρίς τροφοδοσία ο καημένος. Κοίτα, σημάδι από το Θεό είναι φανερό. Ο Θεός δεν θέλει να πεθάνει ο Άλεξ. Μα αν δεν ήθελε να πεθάνει, δεν θα τον έριχνε σε κόμμα. Μα δεν βλέπετε ότι ο Θεός θέλει τον Άλεξ στο πρωθυπουργικό θόκο της Αγγλίας? Από πού να το δούμε, Κλιμεντίνη μου? Ο Άλεξ αύριο, το πολύ μεθαύριο, μας αφήνει χρόνους οριστικά. Διότι το σκοπό μας το πετύχαμε. Την πρωθυπουργική σύνταξη θα την πάρω, δεν τίθεται θέμα. Οπότε, τι μας μένει μετά? Την πρίζα και έχετε γεια στις έμορφες. Λυπάμαι, αλλά δεν θα συμφωνήσω μαζί σου. Ως προς την πρίζα ή ως προς τις έμορφες? Ως προς την πρίζα, φυσικά. Τι εννοείς, καλή μου? Εννοώ ότι ο Άλεξ δεν θα πεθάνει. Γιατί βρέθηκε το φάρμακο για το κόμμα? Μην αστείευεσαι, Ρόνι, θα έρθω να μιλήσουμε πολύ σοβαρά. Κλιμεντίνη, με τρομάζεις. Κοίταξε, δεις, Ρεβέκα. Χτες το βράδυ όλη νύχτα σκεφτόμουν το θέμα του Άλεξ και βγήκα στο εξής συμπέρασμα. Ο Άλεξ είναι αυτή τη στιγμή πρωθυπουργός. Ένα ολόκληρο βράδυ σου πήρε για να το σκεφτείς αυτό? Ρόνι, μη με διακόπτεις. Αν ο Άλεξ πεθάνει σήμερα ή αύριο, όπως έχουμε αποφασίσει, ποιο θα είναι το κέρδος? Για τον Άλεξ η αιωνιότητα, για μένα η σύνταξη. Για μένα! Τι θες και εσύ, σύνταξη? Σύνταξη για την κόμενα που ακούστηκε. Μόνο για τη χείρα. Για σένα, Ρόνι, ποιο θα είναι το κέρδος? Μα εγώ δεν είμαι χείρα. Ούτε καν κόμενα. Αν όμως ο Άλεξ ζήσει. Τι εννοείς, αν ζήσει? Αν λέω, υποθετικά μιλάμε τώρα. Αν ζούσε, μπορείτε να φανταστείτε τι κέρδη θα αποκομίζαμε και οι τρεις μας. Τι θες να πεις, Κλιμεντίνη? Πολύ απλά, ήρθα να σας προτείνω να μην βγάλουμε τον Άλεξ από την πρίζα. Τι! Για πόσο καιρό? Θα δούμε. Και θα παραμένει ο Άλεξ πρωθυπουργός σε κατάσταση ζόμπι. Ακριβώς. Και πώς θα κυβερνιέται η Αγγλία, Κλιμεντίνη μου, με αυτόματο πιλότο? Θα κυβερνάμε εμείς. Κλιμεντίνη, γλυκιά μου, μήπως πριν έρθεις εδώ κοπάνισες τίποτα πυρίτσες? Όχι. Μήπως φουμάρισες κάνα τρίφυλλο? Όχι, φυσικά. Τότε δεν μπορεί, θα έχεις πάρει έκσταση. Μα γιατί αντιδράτε έτσι? Γιατί δεν μπορεί να λες τέτοιες μαλακίες, ξενέρα? Δεν είναι μαλακίες. Απλώς εμένα δεν μου ήταν αρκετή ψωροσύνταξη και ωραίες αναμνήσεις. Εγώ έχω στόχους. Τι στόχους, αν επιτρέπετε? Να υλοποιήσω την πολιτική υποθήκη του Άλεξ. Καλή, ποια πολιτική υποθήκη? Ο Άλεξ, σαν πολιτικός, ήταν 3 λαλούν και 2 χορεύουν. Λάθος, ο Άλεξ είχε πολύ μεγάλα πολιτικά σχέδια. Ο Άλεξ καλά δεν ήξερε πόσα κράτη έχει η ΟΚ. Γιατί δεν έδινε σημασία στις λεπτομέρειες. Και οράματα μεγαλεπίβολα, αλλά δυστυχώς η τύχη το έφερε να γίνει πρωθυπουργός σε αυτή την κάπως ιδιόρυθμη κατάσταση. Τι κάπως ιδιόρυθμη, Κλιμεντίνη μου, εδώ μόνο το σάβανο που δεν φοράει. Και δεν θα το φορέσει μέχρι να πραγματοποιήσω εγώ τα όνειρά του. Καλέ, φέρτε το Ζουρλομανδία. Η κοπέλα παραλυρεί. Στην καινούργια κυβέρνηση που θα ορκίσει θα με διορίσει υπουργό εθνικής αμήνης. Και μένα, Βασίλισσα. Βασίλισσα έχουμε. Και θα κάνω ξανά πραγματικότητα την Αγγλία των 7 θαλασσών και των 5 υπήρων. Τηλεφωνήστε να έρθει αμέσως ασθενοφόρο να τη μαζέψει. Η κοπέλα πάσχει. Εσείς θα έρθετε ασθενοφόρο, όχι εγώ. Αν πεθάνει ο Άλεξ τώρα θα πάρει το κόμμα στα χέρια του Ντάλι Πρίτσαρτ, οπότε μαύρο αυτή τη μας έφαγε. Γιατί τι θα μου κάνει εμένα, θα μου κόψει τη σύνταξη? Αμάν με αυτή τη σύνταξη. Δεν υπάρχει μόνο η σύνταξη στη ζωή. Ναι, πώς είναι, μια εξασφάλιση. Καλά, θα την πάρει σταμάτα. Εσύ όμως, Ρόνι, δεν πρόκειται να ξαναδείς Υπουργείο ούτε με το κι άλλη. Όσο και εμένα θα με στείλει με δυσμενή στην Ουαλία. Μα γιατί το λες αυτό? Γιατί στις νευραλγικές θέσεις θα βάλει τους πριτσαρτικούς. Συγγνώμη, και για να μην πας εσύ στην Ουαλία θα συντηρήσουμε τον Άλεξ αυτή την κατάσταση. Πώς είναι δυνατόν? Όπως ήταν δυνατόν εδώ και 20 μέρες. Και δεν το κρατάμε εδώ μέσα σαν τη μούμια του Λένι στο Κρεμλίνο. Φυσικά. Εγώ δεν δέχομαι, καταρχήν δεν με συμφέρει. Μόνο το ρεύμα που καίει αυτό το μηχάνημα να βάλεις, πάλι η μισή σύνταξη. Θα πληρώσω εγώ το ρεύμα, το 1/3. Σιγά καημένη και τα ξοδεύτηκες. Καλά όλα αυτά. Νεκρός πρωθυπουργός, τι αποφάσεις θα παίρνει, μου λες? Γιατί οι ζωντανοί πρωθυπουργοί τις αποφάσεις παίρνουν μόνοι τους, απλώς τις υπογράφουν. Η μόνη διαφορά ανάμεσα σε ένα νεκρό και σε ένα ζωντανό πρωθυπουργό είναι ότι ο ζωντανός βγαίνει και στην τηλεόραση. Και λίγο το είσαι αυτό, αυτό είναι το πιο βασικό. Εδώ εγώ για να ενισχύσω το image μου μέχρι και σε τηλεπαιχνίδι έχω βγει. Στο πες το, βρες το, πάρτο. Και έχασες γιατί δεν ήξερες που είναι η λιμνή Τιτικά. Γιατί εσύ ξέρεις. Όχι, βέβαια δεν έχω και στα τηλεπαιχνίδια να γίνω TV star. Μα Κλιμεντίνη, τη σήμερα ημέρα εσύ το αξίωμα με βλέπουν στην τηλεόραση. Άρα υπάρχουν. Σοφιστίες των σημειολόγων. Καθόλου. Για τη σημερινή κοινωνία το μέσο μαζικής ενημέρωσης, η Μέρλιν Μωρό υπάρχει πολύ περισσότερο από ένα ζωντανό που δεν βγαίνει στην τηλεόραση. Έφερες το σωστό παράδειγμα, έτσι ακριβώς θα βγαίνει και ο Άλεξ στην τηλεόραση. Από φιλμ αρχείου σαν τη Μέρλιν. Μα δεν είναι ίδιο. Ο Άλεξ με τη Μέρλιν Μωρό. Γιατί, επειδή ο Άλεξ δεν είναι πλατινέ ξανθιά. Όχι, γιατί δεν έχει πολύ ρεπερτόριο να τον δείχνουμε. Ένα μέρα έχει τον Νιαγάρα, το λένε αγαπηθούμε. Με το Rive Montant. Ναι, το άλλο το καταπληκτικό. Οι άντρες προτιμούν τις ξανθές με την Τζέι Ράσελ που τραγουδούσαν το ραλά, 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 ραλά. Δεν είναι ανάγκη να δουν οι τηλεθεατές τον Άλεξ να τραγουδάκι και να κουνάουν τα βυζιά του και να πιστούν ότι υπάρχει με ένα σεμνό πλάνο από το κοινοβούλιο. Το λύσαμε το πρόβλημα. Καλά. 2 λεπτά. Ξαναεπιμένω όμως. Δεν πρέπει να κάνει δημόσιες εμφανίσεις. Ας πούμε στη σύνοδο κορυφής της ΕΟΚ. Πώς θα πάει, με το μηχάνημα? Πρώτα δεν φτάνει η μπαλαντέζα. Θα πάει ο υπουργός των εξωτερικών. Ωραία, στο εξωτερικό ήρθε εδώ κάποιος επίσημος για να το δει. Ένα σκόλ, ένα τζεσπέρ. Τι θα του πούμε ότι είναι ο Άλεξ? Στο μπάνιο.
Στο μπάνιο. Ναι, στο μπάνιο. Κι άμα του έρθει του κόλλου να κατουρίσει, πού θα τον πάμε? Στο Βεσεδάκι το ξένο. Κι αν θέλει να πληθεί, δεν έχει ντου στο Βεσεδάκι. Καλά σπίτι, δεν έχει αυτός και να πληθεί. Θα κάνει όλο το ταξίδι από τη Γερμανία για να ξεβρωμιστεί εδώ μέσα. Λιάννα, παιδί μου τώρα. Αν. Τότε βγάλω το στην αυλή να πληθεί με το λάστιχο. Μωρέ, τι κουταμάρες με τόση ώρα. Εμείς από τον κόλλο κινδυνεύουμε. Εμείς πρώτα απ' όλα κινδυνεύουμε από τον Μπίλι Μπίξτον που ξέρει τώρα τα πάντα για τον Άλεξ. Ο Μπίλι ορκίστηκε να μην βλύσει χάρη της Αναμπέλας. Για τον Μπίλι να με επιτρέψεις να διατηρώ τις επιφυλάξεις μου. Λυπάμαι, Κλιμεντίνη μου, αλλά αυτό που ζητάς δεν γίνεται. Δηλαδή αρνείστε. Κλιμεντίνη, γλυκιά μου, καταλαβαίνω ότι ο χαμός του Άλεξ έχει ταράξει, αλλά πάρ' το απόφαση. Ο Άλεξ δεν βρίσκεται πια ανάμεσά μας. Απόψε θα τον βγάλουμε από την πρίζα. Ωραία. Τότε αν ο Άλεξ πεθάνει, εγώ θα τιμήσω τη μνήμη του με ένα βιβλίο. Ένα βιβλίο που θα λέγεται 15 χρόνια και 23 ημέρες με τον Άλεξ. Και το οποίο θα περιέχει τι? Συνταγές μαγειρικής τι να περιέχει. Θα εξέρει το πολιτικό του ανάστημα, θα μιλάει με στοργή για το ανθρώπινο πρόσωπό του και θα αποκαλύπτει όλα όσα μου είχε εκμυστηρευτεί και για το πολιτικό παρασκήνιο και για το οικογενειακό του περιβάλλον. Δηλαδή θα γράψεις και για μένα. Όχι μόνο θα γράψω, θα σου έχω ολόκληρο κεφάλαιο, καλή μου. Το οποίο θα λέει τι? Τα σύστριγγλα. Και θα αποκαλύπτει τη σχέση μου με τη Ρεβέκα. Και όχι μόνο η Ρεβέκα έχει και άλλα παραστρατήματα εκτός από σένα, Ρόνι. Μην την ακούς, Ρόνι, μην την ακούς. Έχω φωτογραφίες, Ρεβέκα. Τι φωτογραφίες? Ένα σου λέω, θυμήσου τη Χαβάη. Τι έκανε στη Χαβάη, Ρεβέκα? Τι έκανε στη Χαβάη, Ρεβέκα? Φαίνεται κάποιος παπαράτσι με φωτογράφησε την ώρα που έκανα ηλιοθεραπεία στην πισίνα με το μονοκύλι. Ποιος παπαράτσι, καλή, ποιος παπαράτσι? Και βάλει ο Alex Detective για να σε αναγκάσει να του δώσει διαζύγιο, να έχει φωτογραφίες. Τι κάνεις εδώ, Ρεβέκα? Ηλιοθεραπεία. Με ένα χαβανέζο από πάνω σου? Για να μην μαρτάξει ο ήλιος. Βρήκα και ωραίο τίτλο και το κεφάλαιο που σε αφορά. Χαβάη 5-0. Παναγία μου, εδώ δεν είσαι εμένα, αλλά με ένα τσούρμο χαβανέζους. Μόνο Μαγκάρετ λείπει. Ρόνι, δεν κάνουμε αυτό που νομίζεις. Αλλά τι κάνετε? Εδώ χορεύουμε με το παλικάρι ένα φολκλωρικό χορό της Χαβάης. Και στα 4 χορεύεται αυτός ο χορός. Έτσι είναι το έθιμο εκεί. Καλά. Χριστέ μου, θα μου έρθει εγκεφαλικό. Τι είναι αυτό που κρατάς, Ρεβέκα? Φωτομοντάζ. Εγώ ένα παγωτό χωνάκι έτρωγα και αυτοί μοντάρισαν άλλο πράγμα στη θέση του. Και τι πράγμα! Χαβανέζικο. Λοιπόν, αν ο Άλεξ πεθάνει, όχι μόνο θα γράψει το βιβλίο, θα είναι και εικονογραφημένο. Κλιμεντίνη, όχι. Ο Άλεξ προόριστε να ζήσει και θα ζήσει. Μα δεν μπορούμε να τον κρατήσουμε στη ζωή, δεν το καταλαβαίνεις, δεν γίνεται. Να γίνει. Γιατί αλλιώς μετά το θάνατο του Άλεξ θα γίνει μέσα τους Παπανδρέου της Ελλάδας. Χριστέ μου, τι κατάντια. Τι να σου πω? Τι να σου πω? Πους! Και ξανά πους! Έρχομαι από συνεργείο. Ας το διάλογο κι εσύ. Λάρια, μίζες, δισκόφρενα. Ρόνι. Ρόνι, ένα σφάλμα έκανα, ξέχασέ το. Τώρα η Κλιμεντίνη μας κρατάει στο χέρι με αυτό το σφάλμα. Τι να κάνουμε. Θα το υποστούμε και αυτό. Τι εννοείς? Θα κρατήσουμε τον Άλεξ στη ζωή? Μα δεν το βλέπεις, είναι σημάδι από το Θεό. Ο Θεός θέλει τον Άλεξ, πρωθυπουργό της Αγγλίας. Δεν το πιστεύω. Δεν το πιστεύω. Έλα! Έλα ρε κορίτσι μου και με κοψοχόλιασες. Ρόνι! Τι άλλο πάλι θα ακούσω σήμερα, σιγά σιγά λέει. Θέλω να πεθάνω. Α. Είμαι η πιο άτυχη κοπέλα της Αγγλίας. Γιατί, τι σου συνέβη πάλι? Χώρισα με τον Μπίλι. Να το, πώς που πότε, λέγε. Τώρα πριν λίγο με είπε πόρνη και χωρίσαμε. Πώς σου το είπε δηλαδή? Φύγε πόρνη, χωρίζουμε. Μα πώς έγινε αυτό? Δεν ξέρω. Εγώ πήγα σήμερα στο σπίτι του γεμάτη ευτυχία που θα αγωνιαστούμε. Είχα βέβαια και λίγη θλίψη για τον παπά, αλλά κυρίως είχα ευτυχία. Χτυπάω την πόρτα. Τάκ, τάκ. Μου ανοίγει η κυρία Χέντριξ, οικονόμος. Τι κάνετε, κυρία Χέντριξ? Ας τα λέμε καλά, κορίτσι μου. Πού είναι ο Μπίλι? Πήδηξε τα αυτά κορίτσι μου και πήγαινε παρακάτω. Παρακάτω πού? Στο φύγε πόρνη. Το φύγε πόρνη, το είπε στο τέλος. Δεν έχει παρακάτω. Ωραία, πριν από το φύγε τι σου είπε? Τίποτα. Πριν από το πόρνη, Φύγε. μόνο φύγε σου είπε. Όχι, φύγε πόρνη, μου είπε. Αλλά μέρα κορίτσι μου συγκεντρώσου μισό λεπτό για να καταλάβω κι εγώ τι σου συνέβη. Θες να το ξαναπιάσω από την κυρία Χέντριξ? Βρε πω που θες κι αυτό. Λοιπόν, τι κάνετε, κυρία Χέντριξ? Σας τα λέμε καλά, κορίτσι μου. Που είναι ο Μπίλι? Στο γραφείο. Μπορείτε να μου τον φωνάξετε, σας παρακαλώ. Ευχαρίστως. Πάει στο γραφείο. Πόσα βήματα έκανε δεν μας είπες? 7. Ωραία. Χτυπάει την πόρτα. Τακ, τακ. Κύριε Μπίξτον, σας ζητούν. Ποιος είναι? Η Λάνα Τάρνερ. Όχι καλέ, εγώ ήμουνα. Σας λένε βρε καλό παιδί, πήγαινε παρακάτω να τελειώνουμε. Και τότε Ναι. ανοίγει η πόρτα και βγαίνει ο Μπίλι, αλλά με ένα άλλο πρόσωπο. Είχε κάνει πλαστική.
Όχι, ο ίδιος ήτανε, αλλά ήταν σκληρός μαζί μου, ψυχρός, απότομος, φύγε πόρνε, μου είπε. Μα καλά δεν σου εξήγησε. Όχι. Κατάλαβα. Τι, κατάλαβες, αφού δεν μου εξήγησε. Άκρη ηλίθεια, ακόμα δεν έχει καταλάβει. Ο Μπίλι από καιρό είχε υποψιαστεί ότι κάτι ύποπτο συμβαίνει με τον πατέρα σου. Αλλά δεν είχε πρόσβαση εδώ μέσα ώστε να διαπιστώσει τι ακριβώς συμβαίνει. Οπότε χρησιμοποίησε ένα ως δούριο ύπο. Τι δούριο ύπο, δούρια φοράδα θέλω να πω. Δηλαδή χρησιμοποίησε για πολιτικές σκοπιμότητες την αγνή κοριτσίστικη αγάπη μου. Μπορείτε να κάνετε κι εσύ κι μάλλον με τα αγνά κοριτσίστικα γαμίσια σας ρόιδο. Ω Θεέ μου. Έλα, ποιος διάλογος είναι πάλι. Μίστερ Μπίξτον. Τι. Μίστερ Μπίξτον. Διώξτο. Όχι Διώξτον, Μπίξτον. Ναι παιδί μου, Μπίξτον. Διώξτο Μπίξτον. Δεν συνεννοηθούμε σήμερα. Μην τον αφήσεις να περάσει. Γεια σου Ρόνι, θα σε έμφωναξε με αμέσως τη Lady Charles. Πώς τολμάς και μπαίνεις εδώ μέσα ρε αλήτη. Τολμάς και έρχεσαι εδώ μέσα, άκαρδε, που με χρησιμοποίησες σαν δούρια φοράδα. Ποια δούρια φοράδα και δούρια κατσίκα. Εγώ ήρθα εδώ για να μιλήσω με τη μητέρα σου. Και τι να πεις βρε Ύπουλε που βρήκες το κοριτσάκι μας μικρό και ηλίθιο και το χρησιμοποιήσεις. Όχι, σταμάτα. Μανούλα, καλή μου Μανούλα. Μη λες τίποτα, τα άκουσα όλα. Lady Charles, θα ήθελα να μιλήσουμε ιδιαιτέρως. Πολύ καλά. Ρεβέκα! Σας παρακαλώ, πηγαίνετε μέσα. Εντάξει Μανούλα. Ρεβέκα θα είμαι μέσα. Αν με χρειαστείς, φώναξε τον Ταρσάν. Λοιπόν, κύριε Μπίξτον, γιατί επιμένετε να με δείτε. Δεν σας αρκεί ότι με νικήσατε. Ήρθατε να παίξετε με το θύμα σας. Μα γιατί το λέτε αυτό, Lady Charles. Είσαστε πολύ έξυπνος, Μπίλι. Χρησιμοποίησατε την κόρη μου για να μάθετε την αλήθεια. Και τώρα την πετάτε σαν στημένη λεμονόκουπα. Δεν ήρθα εδώ για να μιλήσουμε για το θέμα της Αναμπέλας. Για μένα το κεφάλαιο Αναμπέλα έχει κλείσει οριστικά. Τότε τι ήρθατε να πούμε. Γνωρίζετε το μυστικό που μπορεί να καταστρέψει το Συντηρητικό Κόμμα. Αύριο κιόλας μπορείτε να προκηρύξετε εκλογές και να τις πάρετε με τα μπούνια. Ακριβώς γι' αυτό ήρθα να μιλήσουμε, για τις εκλογές. Συγκεκριμένα ήρθα να σας ζητήσω κάτι. Τι πράγμα, να σας ψηφίσω. Εγώ, Χρυσέ μου, ετοιμάζω βαλίτσες και διαβατήρια. Για να φύγω απόψε κιόλας αν γίνεται από την Αγγλία και να πάρω το μικρό δρόμο της προσφυγιάς. Σαν έκπτωτη τσαρίνα, σαν ξεπεσμένη σουλτάνα. Αν συνεργαστείτε μαζί μου δεν θα χρειαστεί τίποτα από όλα αυτά. Δεν σας καταλαβαίνω. Θα σας μιλήσω χωρίς περιστροφές. Θέλω ο άντρας σας να παραμείνει πρωθυπουργός της Αγγλίας για 5 μέρες ακόμη. Το πολύ μία εβδομάδα. Συγγνώμη, μπορείτε να επαναλάβετε αυτό που είπατε. Δεν μ' ακούσατε καλά. Δεν ομιλώ καθαρά. Και εντελώς καθαρά δεν μιλάτε. Έχετε αυτό το Αλλά τέλος πάντων δεν είναι εκεί το θέμα, κατάλαβα τι είπατε. Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι πώς μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Ο Άλεξ θα παραμείνει πρωθυπουργός από το μηχάνημα, όπως ήταν τόσο καιρό υπουργός αμήνης. Να άλλο υπουργός, άλλο πρωθυπουργός, έχει διαφορά. Η διαφορά ανάμεσα σε έναν υπουργό και έναν πρωθυπουργό είναι μόνο το πρόθο. Το προς. Όχι το πρόθο. Ναι, αυτό λέω, το προς. Προς. Μπορούμε να μιλάμε με λέξεις χωρίς σίγμα. Να είπαμε λέω σου το σου, όχι σου το σου. Καλά, μη χτυπιέστε. Δεν είναι εκεί το θέμα. Το θέμα είναι ότι είναι νεκρός πρωθυπουργός, δεν κρύβεται. Ναι, βεβαίως δεν κρύβεται. Δεν έχω εγώ αντίρρηση. Αλλά αν εγώ βγω αύριο το πρωί και πω ότι συνάντησα τον Άλεξ και μιλήσαμε και παίξαμε και κρίκετ, ποιος δεν θα πιστέψει ότι είναι αλήθεια. Μπορούμε ωραιότατα να βγάλουμε και μία φωτογραφία. Στο μηχάνημα. Όχι βέβαια, στον κήπο με φωτομοντάζ. Το φωτομοντάζ σήμερα κάνει θαύματα. Εμένα θα μου πείτε. Ξέρω εγώ μια φίλη μου, ένα παγωτοχωνάκι πήγε να φάει και δεν μπορείτε να φανταστείτε με τι τη μοντάριστε. Λοιπόν, σας καλύπτει ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολιτεύσεως. Τι άλλο θέλετε? Μα δεν καταλαβαίνω. Έχετε σίγουρη τη νίκη στις εκλογές αύριο το πρωί. Γιατί όλα αυτά? Ακριβώς γιατί δεν θέλω να γίνω πρωθυπουργός αύριο το πρωί, μαντάμ. Προσέξτε με, προσέξτε. Η κυβέρνηση του Συντηρητικού Κόμματος σκοπεύει αυτή τη βδομάδα να περάσει από τη Βουλή μερικά φρικτά μέτρα λιτότητας. Αυτά για τα οποία μας σκυλοκατηγορείτε. Ακριβώς. Αν βγω εγώ αύριο το πρωί θα αναγκαστώ να τα περάσω εγώ. Γιατί είναι εντολές του Μάστριχτ. Μάλιστα. Ενώ αν μείνετε εσείς στην εξουσία και θα τα χρεωθείτε εσείς και εγώ θα σας κάνω σύσκατους στη Βουλή για την αντιλαϊκή σας πολιτική. Οπότε θα έχετε εμένα σμπάρ. Φυσικά! Μα με φαντάζεστε να προσπαθήσω να περάσω εγώ αυτά τα μέτρα λιτότητας σοσιαλιστής πράγμα. Θα με πάρουν με τα αυγά και τις ντομάτες. Χάλια θα μου το κάνουνε το κοστούμι. Ναι. Είναι πολύ σκληρό παιχνίδι η πολιτική. Άσε που βάφει το αυγό στο Κασμίρι και δεν βγαίνει μετά. Άτσε τζεντήλε, έχετε δοκιμάσει?
Γιατί το βγάζει το αυγό. Άμα το τρίψεις καλά πριν από την πλήση επιτόπου πάνω στο λεκέ. Σοβαρά. Καταπληκτικό, δεν το ήξερα αυτό, τρομερό Λελίτσα. Ναι, αλλά δεν είναι αυτό το θέμα μας. Το θέμα μας είναι να παραμείνει πρωθυπουργός ο Άλεξ, ο οποίος στην κατάστασή του φυσικά δεν κινδυνεύει από τα αυγά, οπότε και εσείς δεν θα έχετε κάθε τόσο να χαλάτε τα χεράκια σας με τα απορριπαντικά. Μα το Άτσε Τζεντίλε έχει χαμηλό πεχά και προστατεύει τα χέρια. Μα γλυκιά μου Ρεβέκα, το θέμα εδώ δεν είναι το πεχά, το θέμα είναι το κόστος. Το Άτσε Τζεντίλε. Όχι βέβαια, το πολιτικό κόστος που έχουν αυτά τα μέτρα. Τότε μην τα περάσετε. Θα αστιεύεστε φυσικά. Μισό λεπτό γιατί έχω καταμπερδευτεί. Εσείς συμφωνείτε ή διαφωνείτε με τα μέτρα? Θέλετε να σας απαντήσω ειλικρινά? Ναι. Κατ' ουσίαν χαίστηκα. Αλλά ως εκ της θέσεώς μου εγώ είμαι υποχρεωμένος να διαμαρτύρομαι, γιατί αν δεν βγω να φωνάξω εγώ για τη λιτότητα, ποιος θα φωνάξει? Η Βασίλισσα ή η Καμίλα Πάρκερ? Έχετε δίκιο, έχετε δίκιο. Σε μια δημοκρατική κοινωνία κάποιος πρέπει να διαμαρτύρεται. Πόμπιλοι, είσαστε γεννημένος για να κυβερνήσετε. Ναι. Αλλά για να κυβερνήσω απρόσκοπτα πρέπει να βρω τα μέτρα έτοιμα από εσάς. Μα σας είναι τόσο απαραίτητη αυτή η λιτότητα? Τώρα μιλάτε σοβαρά. Δεν το βλέπετε ότι δεν υπάρχουν πλέον οικονομικά περιθώρια για κοινωνικές παροχές? Δεν μπορεί να κάθεται ο συνταξιούχος από τα 65 του και να τον πληρώνουμε. Πάνε όλη μέρα και νοιάζονται στο Hyde Park και τα ξύνουνε. Και κάθε τόσο κάνουν διαδηλώσεις για αύξηση των συντάξεων. Μετά σου λέει γιατί μας δέρνουνε τα μάτια. Μωρέ και λίγες σας ρίχνουνε! Βέβαια, θες κολόγερο λεφτά να πας να δουλέψεις. Βεβαίως. Εμείς δηλαδή οι πολιτικοί, γιατί εργαζόμεθα μέχρι τα βαθιά μας γυρατιά. Εδώ σου λέει ο Ρίγκαν ήτανε σε κατάσταση κακά. Ναι, ήταν. Ρίχατε διχάλια, δεν ήξερε τι έλεγε. Και παρόλα αυτά εργαζόταν ως πρόεδρος. Έχετε δίκιο, εργάζονται πολύ σκληρά οι πολιτικοί. Μην πάμε μακριά. Εδώ ο Άλεξ δουλεύει και πεθαμένος. Ναι, ο Χρυσός είναι. Όχι, είναι πολύ λάσκα τα γέμια. Και ο αγγλικός λαός δεν ξέρει τι ζητάει. Λεφτά για τους ανέργους, λεφτά για την περίθαλψη, λεφτά για την παιδεία. Πού θα βρεθούν ρε τόσα λεφτά? Όχι, έτσι είναι. Το κράτος πρόνοιας οδηγεί το λαό στην οθρότητα και την τεμπελιά. Και την αχαριστία. Βεβαίως. Για όλους αυτούς τους λόγους θα πρέπει να μου κάνετε τη χάρη που σας ζήτησα. Φυσικά και θα σας την κάνω, αγαπητέ μου. Είσαστε πάρα πολύ καλή, Λελίτσα. Και εσείς πολύ έξυπνος, Μπίλη. Γι' αυτό και θα με ανταμείψετε σωστά. Πόσα θέλετε? Πόσα δίνετε? Κοιτάξτε, σε ρευστό δεν έχω μεγάλη άνεση, δυστυχώς αυτή τη στιγμή, όχι. Έχω όμως έναν πύργο στην Κορνουάλη. Πολύ μακριά που να τρέχω μέχρι εκεί. 2.000 εκτάρια στο Άσκοτ. Τι να τα κάνω, να τα σπείρω τριφύλι? Ωραία, έχω πιο πρακτική λύση. Με ζωνέτα στο Κέντ επιπλωμένη και κάθε χρόνο 3 εβδομάδες διακοπές στην Καραϊβική για 2 άτομα. Ξενοδοχείο υπερλούξ με ημιδιατροφή. Αυτά μπορώ να τα κερδίσω άνετα και σε τηλεπαιχνίδι. Μα δεν νομίζω να κάνουν τέτοιες προσφορές στην τηλεόραση. Τέλος πάντων, δεν είναι εκεί το θέμα. Εγώ δεν θέλω χρήματα. Και τι θέλετε? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή εγώ είμαι σύζυγος πρωθυπουργού. Καθίστε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Με τι μπορώ να ανταλλάξω αυτή τη θέση αν όχι με κάτι ανάλογο? Δεν σας καταλαβαίνω. Σήμερα πρωθυπουργός είναι ο Άλεξ. Αύριο εσείς. Ναι, δηλαδή τι ακριβώς μου ζητάτε? Να συγγενέψουμε. Να συγγενέψουμε? Ναι. Με τι τρόπο? Με ένα γάμο. Τι να συγγενέψουμε εσείς και εγώ? Ναι. Με γάμο? Ναι. Μα αυτό δεν γίνεται. Γιατί θα θυμώσει ο Μποϊτζόρν? Μα τι είναι αυτά που λέτε, μαντάμ? Δεν το βλέπετε ότι δεν μπορώ να παντρευτώ εγώ με εσάς? Πρώτα απ' όλα, είσαστε κάπως μεγάλοι. Τώρα θα σου έλεγα τίποτα, αλλά τέλος πάντων δεν εννοούσα να παντρευτείτε εμένα. Ένα άλλο μέλος της οικογένειάς μου εννοούσα. Ποιον, τη θεία σας? Όχι, τη γιαγιά μου. Την κόρη μου φυσικά. Τι? Είμαι σύζυγος πρωθυπουργού και θα γίνω πεθερά πρωθυπουργού. Αυτό ούτε να το συζητάτε, η Αναμπέρα με πρόδωσε και για μένα έχει τελειώσει. Μα γιατί το λέτε αυτό? Γιατί η κόρη σας είναι εξόλης και πρόλης. Απ' έξω Αναμπέλα και από μέσα Κάτσιβέλα. Κάνετε λάθος. Η κόρη μου είναι μία αθώα. Μα τι αθώα μου λέτε, εγώ έχω στοιχεία. Εδώ σου λέει, έρχεται ο Γαλατάς, κλείνει η πόρτα και δώσει στην ουσία. Έρχεται ο Εφημεριδοπόλης, κλείνει η πόρτα και δώσει ξαναπάλι στην ουσία. Ψέματα είναι όλα ψέματα. Και δεν είναι μόνο η συνουσία κανιέως και πενθυλασμούς. Όχι δα, η Αναμπέλα δεν ξέρει καν τι θα πει αυτή η λέξη. Μπορεί να μην ξέρει πώς λέγεται αυτό το πράγμα. Ξέρει όμως πώς γίνεται. Δηλαδή,
Αρνείστε την κόρη μου. Βεβαίως. Πολύ καλά. Τότε κι εγώ με πόνο ψυχής θα βγάλω τον Άλεξ από την πρίζα. Αντίο αγάπη μου. Λυπάμαι, αλλά πρέπει να σε αποχωριστώ. Μισό λεπτό. Σας παρακαλώ. Μη με διακόπτετε σε αυτή την τόσο προσωπική στιγμή. Αν ο Άλεξ πεθάνει σήμερα, θα είναι καταστροφή για όλους μας. Ωραία. Θα παντρευτείτε την κόρη μου. Μα αυτό που μου ζητάτε δεν γίνεται. Πολύ καλά. Αντίο, Άλεξ. Αντίο, αγάπη μου. Είπα αντίο. Ας το διάολο την βγάζω. Την παίρνω. Τι είπατε? Την παίρνω, την παντρεύομαι. Πώς θα Αμβρούλη μου. Να σε φιλήσω. Πήρες τη σωστή απόφαση. Ελπίζω. Κι εγώ να δεις τι δώρο σου ετοιμάζω για το γάμο σου. Χρυσάμανη και τόκουμπα η ρόλη. Άντε καλέ, από βάφτα είχε ο Άλεξ ένα τσουβάλι, πάρτα όλα. Άλλο δώρο σου ετοιμάζω εγώ. Μια άνετη νίκη στις εκλογές. Δηλαδή. Όπως ξέρεις, αυτή τη στιγμή πρόεδρος του κόμματος είναι ο Άλεξ. Και η θέση του αντιπρόεδρου χειρεύει. Ο σημαντικότερος υποψήφιος είναι ο Ντάνι Πρίτσαρντ. Ναι, το γνωρίζω. Αν εκλεγεί ο Πρίτσαρντ μετά το θάνατο του Άλεξ, θα γίνει αυτός αρχηγός του κόμματος. Και όπως καταλαβαίνεις στις εκλογές, θα είναι πολύ δύσκολος αντίπαλος για σένα, αγόρι. Ναι, έχει ρεύμα ο Πρίτσαρντ. Εγώ όμως μπορώ να σε απαλλάξω από αυτόν. Θα τον σκοτώσετε. Όχι, δεν έχω όλο το Υπουργικό Συμβούλιο στην πρίζα. Απλώς θα τον αποδυναμώσω πολιτικά. Θα κατεβάσω έναν άλλο ισχυρό υποψήφιο για τη θέση του αντιπρόεδρου, το Ρόνι. Μα ο Ρόνι είναι ένας μαλάκας και μισός. Ποιος βουλευτής θα τον ψηφίσει? Γνωρίζω ότι είναι νούλαος πολιτικός. Αλλά αν φανεί ότι τον στηρίζει ο άντρας μου και προσπαθήσω να επηρεάσω εγώ την κοινοβουλευτική ομάδα που ελέγχει ο Άλεξ. Ρεβέκα, είστε δαιμονία! Καταλαβαίνετε τι θα συμβεί ο Πρίτσαρντ? Θα δημιουργήσει τη δική του φράξια και θα διασπαστεί το κόμμα. Αλλά ακόμα και αυτό να μην γίνει, με το Ρόνι αρχηγό των συντηρητικών θα ψηφίσει εργατικούς μέχρι και η Βασίλισσα. Πεθερούλα μου! Μου μιλάω σοβαρό. Θα σε προτείνει η Ρεβέκα για τη θέση του αντιπρόεδρου αντί για τον Ντάνι Πρίτσαρντ. Γιατί δεν ταξίζω. Κολλή πως δεν ταξίζεις. Και για πρωθυπουργός αξίζεις εσύ. Και εκεί το πάμε, Κλιμεντίνη μου. Άμα παρακολουθεί ο Πρίτσαρντ, τι μου μένει μετά? Να διαλέξω τα πετσαρίες στην Downing Street. Μου ενδιαφέρουν τις εξελίξεις. Δεν μας τα πες αυτά, Ρόνι. Δεν μας τα πες αυτά. Πότε να σας τα πω τώρα, γίνεται? Και δεν μου λες. Στην Downing Street, όταν θα πας, θα μείνεις μόνος σου. Τι να πάρω και εσύ κάτι που να μοιραστούμε τον νίκη? Θέλω να πω σε ένα τόσο μεγάλο σπίτι. Δεν χρειάζεσαι μια γυναίκα. Να το συγυρίζει, έχει καμαριέρες, επανδρωμένο θα το πάρω. Μα δεν εννοούσα δούλα, εννοούσα κυρά. Θέλω να πω ποια θα είναι η νοικοκυρά στην Downing Street. Όχι βέβαια η Ρεβέκα. Αυτό θα το δούμε, έχουμε καιρό. Νέος είμαι ακόμα. Και νέος. Και γοητευτικός. Αλλά... δεν χρειάζεσαι μια όμορφη και δυναμική γυναικεία παρουσία δίπλα σου να συμπληρώσει την εικόνα του σύγχρονου ηγέτη. Ρεβέκα. Δεν είναι εδώ, πήγαν να διαλέξουν ηφικό με την Αναμπέλα. Για πίνει πίξτα. Όχι βέβαια, για την Αναμπέλα είναι τον ηφικό ηλίθιο. Κατάλαβα. Βλέπω δεν κρατιέται ο Μπίλι. Δεν λες που στραβώθηκε να την πάρει τη μισόχαση. Ξανατελεφώνησε τεχνικό για αερκοντήσιο. Και τι θες τη Ρεβέκα, πες του να έρθει αμέσως, έχουμε ξεπαλιάσει εδώ. Τέρτη το γρηγορότερο. Πιο γρηγορότερο, βρε. 2 μέρες τον παρακαλάμε, τώρα και ακόμα να έρθει. Εκεί του λιέ. Ας το διάλογο και εσύ έτσι του λέει. Είσαι λίγο νευρικός τις τελευταίες μέρες, Ρόνι. Δεν καταλαβαίνεις, Κλιμεντίνη, οι ευθύνες που έχω αναλάβει ως υποψήφιος αντιπρόεδρος είναι πολλές. Πρέπει όμως να κρατήσεις την ψυχραιμία σου, γιατί ο δρόμος για την πρωθυπουργία είναι ανηφορικός και κακοτράχανος. Λες να μην το ξέρω. Εσύ όμως θα τα καταφέρεις. Λες. Είμαι σίγουρη. Έλα. Εγώ από πάντα που το ήξερα ότι θα γίνει αυτό. Το ποιο? Ότι εσύ μια μέρα θα πας πολύ ψηλά. Έλα. Εμείς οι γυναίκες έχουμε ένα λάθος ένστικτο που μας βοηθάει μέσα μας. Όταν σε πρώτο είδα, ξέρεις τι έγινε. Έλα. Μου μίλησε το αλάθαστο και ξέρεις τι μου είπες. Έλα.
Τι? Ένας άνδρας με τα όλα του. Έλα. Για μένα το είπε. Έλα. Βέβαια. Μήπως ήταν κανένας άλλος δίπλα και δεν είδε καλά το λάθος. Έλα. Τι αλάρδες δεν θα ήταν, δεν έβλεπε καλά. Και βέβαια για σένα μου μίλησε, αλλά τότε ήμουνα με τον Άλεξ και δεν μπορούσα να ακολουθήσω το ενστικτό μου. Το αλάθος. Ακριβώς. Έλα! Ρόλι, κοίταξε με στα μάτια. Σε κοιτάζω. Γιατί βλέπεις. 2 μάτια. Δεν βλέπεις τίποτα άλλο. Φοράς φακούς. Ρόλι, με ανάβεις. Ποιος με ανάβεις. Εσύ με ανάβεις. Εγώ με ανάβεις. Καλέ, με ανάβεις, απ' με ανάβεις. Δεν βλέπεις τα μάτια μου ότι ερεθίζομαι. Στα μάτια ερεθίζεσαι. Καλέ, παντού όλο μου το κορμί ερεθίζεται από σένα. Μήπως είσαι αλλεργικιά. Ρόνι, με αποφεύγεις, είσαι εντελώς ηλίθιος. Όχι, Κλιμεντίνη μου, αλλά μου ήρθε κάπως απότομα. Δεν έχεις ξαναδείξει τέτοιες τάσεις. Μας είπα γιατί τότε ήμουνα με τον Άλεξ, αλλά στο νου μου είχα μόνο εσένα. Ξέρεις πόσα βράδια κι εγώ ήμουνα για σένα, ναι. Σκεφτόμουν το στήθος σου και φρυπάναβα. Σκεφτόμουν τα πόδια σου και φρυπάναβα. Σκεφτόμουν τα μπράτια Και φρυπάναβες. Ναι! Είμαι ο πούς της μπουρλοτιέρης. Τι κάνεις αυτή, Κλιμεντίνη. Θέλω να με κάνεις δική σου εδώ και Α! τώρα. Καλέ μας το ροχαλέκο στο πουδιάς είναι χαλασμένο το ερκοντήσιον. Θα με νοιάζει με το ερκοντήσιον, εγώ τώρα φλέγομαι. Ολόκληρο ηλεκτροστάσιο από μέσα μου. Θα πάρει η γυναίκα λέει αλήθεια. Σφαδάζει! Βρε Κλιμεντίνη, είναι στανός λες γιατί δεν έλεγες μια κουβέντα, κορίτσι μου. Ήταν πολλά στη μέση ο Άλεξ, η Ρεβέκα. Αν ήξερα ότι έχετε 10 ούρα για μένα θα βρίσκα τρόπο για να ξόφαρτσω. Θέλω εγώ για ξόφαρτσο, όπως θέλω ολοκληρωτικά δικό μου. Συγγνώμη, Κλιμεντίνη μου, αλλά ολοκληρωτικά δεν γίνεται. Υπάρχει η Ρεβέκα. Ολόκληρο πρωθυπουργό θα με κάνει. Δεν σου πρέπει να τι σε κάνει, αλλά μαγειρίστε τι χρειάζεσαι πια, Εσύ Α, είσαι νέος! ναι. Ανοίξεις γελιά το σαραντάρικο, μπορείς να αγγίσεις ο κλήτο της Ευρώπης. Έλα. Τι σου λείπει τίποτα. Έλα. Μόνο το σαξόφωνο και η Χίλερη. Έλα. Η Χίλερη υπάρχει. Δεν μπορώ να παντρευτώ εγώ τη Χίλερη, η γυναίκα του να αγαπάει τον άντρα της. Δεν μπορώ να μπω ανάμεσα στο ζευγάρι. Δεν σου είπα να βάζεις τη Χίλερη, κλείτον εμένα εννοούσα. Εγώ θα είμαι η Χίλερη. Α, κατάλαβα. Θα αλλάξει το όνομά σου, Ναι, και θα το κάνω μόνη. Έλα. Καλέ, τι λες! Α! Εγώ θα είμαι αυτή που θα στέκομαι στο πλάο σαν τη Χίλερ Κλίντον, ενώ θα παίζεις τη μακαρένα στο σαξόφωνο. Συγγνώμη, αλλά εγώ δεν ξέρω να παίζω σαξόφωνο. Καλά, άλλο όργανο δεν παίζεις. Λίγο κλαρινέτο, αλλά δεν είμαι και βιρτουόζος. Δεν θα χρειαστεί να τους παίξεις και την καλάσγαρη ψωδία της κανέ μου. Λίγο τη μακαρένα θα τους παίξεις και τα πλήθη θα παραλυρούν. Είσαι ο πρωθυπουργός. Ναι, είσαι ο πρωθυπουργός. Είσαι ο πρωθυπουργός. Είσαι ο πρωθυπουργός. Τι θες και εσύ, βρε μαυρογκάκανο. Τηλέφωνο. Δεν μπορώ τώρα, παιδί μου, έχω δουλειά, δεν βλέπεις. Κυρία Ρεμπέκα, τηλέφωνο. Τι σκατά θέλει αυτή. Έλα, γλυκιά μου. Όχι, να εδώ, διάβαζα λίγο κούντερα. Ναι, έρχομαι αμέσως. Οι ηλίθιες χάσαν τα κλειδιά του αυτοκινήτου και πρέπει να πάω να τις πάρω. Με συγχωρείς, αγαπούλα, Τι πειράζει. Έλα. Σιγά, παιδί μου. Γεια σου, αγάπη. Καημένο φαντάρο. Τι είπες. Καημένο φαντάρο, λέω. Καλιά σου, βρε μαυροτσούκαλα κασταλόγια. Φαντάρο, τσάμπα καβαλιστηρώνει. Όχι, ρώνει πρωθυπουργό. Μπίλι Μπίκτον. Τι λες, μωρέ, δεν καταλαβαίνω. Φαντάρο, όχι αφήσει Μπίλι Μπίκτον παρέα να μπέλα. Ριμπέκα πρωτόστρι, Ριμπέκα Μπίλι Μπίκτον. Δώσε χέρια, δώσε να μπέλα. Δώσε να μπέλα. Φαντάρο, τσάμπα καβαλιστηρώνει. Πού τι λες το συνό, και τσάμπα καβαλισίρα. Δεν ξέρει και ειδικά εξηγήσταρσε. Ειδικά. Ναι. Ξέρω πως στην Ιδία γεννήστε. Ξέρει, άκου φαντάρο να ματέλει. Ριμπέκα ναι, τάνει πριτσοκέτσιο γαί, ρόνικο καρακία. Τα Μπίλι Μπίκτον πρωτοχάνμαν τριμπαντζάι. Ριμπέκα, και ο καρνάτσα χατίε. Ριμπέκα ναι, η Μπίλι Μπίκτον που αναβέλα σε σάτι καρνεκόμα τσι πουρκία. Παρπιλίου σε πια καρτό. Χίνα, η Μπίλι να χίτια, τα γελί με χέγ μέσα. Γαλατάια, το ουσκέ σάταια. Σούπερ μάρκετ delivery boy αια, σατ μπίτα αια. Παρμπέκανο σε συντρικούς κοτόρτεν εκαβείς φασδία, τα κυριατικό κόμμα σου να βγήκε. Ορβέχε, πρωτχάρμαν τριμπαντζάι. Ναι. Δηλαδή ο Μπίλι Μπίκτον είναι ο πρωθυπουργός Αγγλίας. Καλά καταλαβεί φαντάρο. Κι εγώ ηλίθεια πήγα να πέσω στην παγίδα της Ρεβέκας και να βγω από το παιχνίδι. Πήγα να ανοίξεις. Αλλά τώρα θα τις δείξω εγώ. Τώρα θα τις δείξω εγώ. Το Μπίλι Μπίκτον το πόρτα. Θεός τον έστειλε φέρτα με τις κίνησης. Πήγε. Δεν καλό αυτό έτσι. Ούτε, εδώ έτσι. Καλησπέρα. Να το πρωθυπουργό. Καλή μέσα! Γεια σου, Κλιμεντίνη. Γεια σου, αγόρι. Πώς τα καλοπερινός. Ορίστε. Πώς τα πας, λέω, πώς τη βγάζεις. Καλά.
Είσαι ένας πολυρούλης εσύ. Κλιμεντίνη, σου συμβαίνει κάτι? Ό,τι συμβαίνει σε κάθε γυναίκα που έρχεται κοντά σου. Αισθάνομαι γλυκές αλλά τριχύλες. Έτσι ξαφνικά? Είναι καιρός που μου συμβαίνει αυτό, μπήκε και στην κρατιά μου, αλλά σήμερα δεν αντέχω, θα πετάξω τα πέπλα. Έχεις φέρει και πέπλα μαζί. Τρόπος του λέγει. Μην κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις τη γοητεία που εξασκεί η άγρια αρσενικάδα σου. Μπράβο σου, και να σκεφτεί κανείς ότι δεν έχω βάλει ούτε άξο. Τι είναι αυτό? Το άξ, καλέ, το κοσμητικό που το βάζεις και πέφτουν οι γυναίκες σαν τα μηγαράκια. Καλή ξανόγγιση από όξ. Εσύ και με 4.711 μπορείς να με κάνεις αεροπλάνο. Μια ματιά σου μόνο φτάνει. Σε καταλαβαίνω. Το έχουν πάθει πολλές. Αλλά κοίταξε να συγκρατηθείς, μικρή μου, γιατί είμαστε και στο σπίτι της αραβωνιαστικιάς μου. Δεν είναι εδώ για να μπέλα. Είμαστε μόνο εμείς. Ο Ινδός και ο νεκρός. Ναι, αλλά αυτό δεν είναι λόγος για να σε καλαφατήσω έτσι στα όρθια. Γιατί το φιλάω για αυτή την πικραγκουριά την Αναμπέλα. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Πώς μιλάς έτσι για την καλή μου? Καλά, μια και παλού και τα ξέρω όλα και για το Πιόλτς και για τον εκβιασμό που σου έκανε η Ρεβέκα προκειμένου να σου εξασφαλίσει μια άνετη πρωθυπουργία. Δεν είχα καμία συναλλαγή με τη Ρεβέκα. Πρωθυπουργό θα με κάνει η ψήφος και η εμπιστοσύνη του αγγλικού λαού. Παπάρχη εμπιστοσύνη, όχι ο αγγλικός λαός πρωθυπουργό θα σε κάνει η Ρεβέκα, λέγω. Μπορώ να σε απαλλάξω και από αυτήν. Και από την κόρη της που σου έχει κολλήσει σαν την Αβδέλα. Μπορείς. Τι τα έχουμε πλάκα τα γαλόνια. Πώς μπορείς δηλαδή? Έχω χαρτιά κλειστά, Μπίλι Μπίξτον. Και πότε σκοπεύεις να τα ανοίξεις? Τώρα! Χαρτιά θα ανοίξεις ή τίποτε άλλο? Χαρτιά και συγκεκριμένα το 10ο καλό. Κοίταξε να δεις, Κλιμεντίνη. Καταλαβαίνω ότι διψάς για την κορμάρα μου και ευχαρίστως θα σε ξεδιψάσω. Πρώτα όμως θα μου πεις τι στοιχεία έχεις για τη Ρεβέκα. Άμα θέλω να ξεδιψάσω πίνω και σπράιτ. Δηλαδή τι ακριβώς ζητάς για να μου τα αποκαλύψεις? Σε θέλω ολοκληρωτικά δικό. Όχι ολοκληρωτικά δικό. Γιατί καλύτερος από μένα ο Boy George. Μανία πια με αυτό το Boy George. Μη συγχύσεις αγάπη μου, εγώ δεν έχω ταμπού. Θες γυναίκα? Είμαι. Θες φαντάρο? Και από αυτό είμαι. Και δασοφύλακας μπορώ να γίνω για πάρτι σου. Να γίνεις και δραγάτης. Εγώ έχω δώσει την υπόσχεσή μου στην Αναμπέλα και θα την παντρευτώ. Μα σκέψου πρώτα δεν σε συμφέρει ένας γάμος με αυτό το βούρλο. Είναι κόρη του αρχηγού του συντηρητικού κόμματος, εννοώ εγώ. Μα και εσύ συντηρητικά είσαι. Ξέρεις για πότε αλλάζω στρατόπεδο εγώ. Κοίταξε να δεις, Κλιμεντίνη, δεν ξέρω τι ακριβώς ξέρεις και τι είδους μπλόφα παίζεις. Αν όμως έχεις βάλει πλώρη για να με παντρευτείς, ξέχασέ το! Λες ότι δεν θα σε παντρευτώ! Βεβαίως και όχι. Έχω γυμνές φωτογραφίες στην Ρεβέκα με 5 χαβανέζους! Τι, είναι γνήσιες! Έχω τα φίλη ψευτήριδα στην τράπεζα! Πότε πάμε για τις άδειες του γάμου! Όποτε θέλεις, μωρό! Κορίτσι μου! Μυρό μου γίνεται πραγματικότητα! Μαζί θα ζήσουμε στο σπιτάκι μας στην Downing Street! Θα γίνεις ο Κλίντον της Ευρώπης. Και εγώ θα στάκομαι στο πλάι σαν Χίλερ Κλίντον, ενώ θα παίζεις τη Μακαρένα στο σαξόφωνο. Υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Δεν ξέρω σαξόφωνο. Κανέναν όργανο δεν παίζεις? Πώς, παίζω λίγο γιουκαλίλι. Στο γιουκαλίλι, πέφτου στο μένα γιουκαλίλι. Είσαι ο πρωθυπουργός, ναι, είμαι ο πρωθυπουργός, ναι. Για να μπέλα. Θεέ μου τη στάση! Με συγχωρείς, Αναμπέλα μου, αλλά δεν μπορέσαμε να συγκρατήσουμε το πάθος μας. Ποιο πάθος δεν καταλαβαίνω. Είσαι και βραδίνους. Ο Μπίλι και εμείς και εγώ αγαπιόμαστε και θέλουμε να παντρευτούμε. Πότε αγαπηθήκατε δηλαδή? Τώρα προλίγου. Λες ψέματα. Κοίταξε να δεις, Αναμπέλα, το καταλαβαίνω ότι είναι σκληρό, αλλά τι να κάνουμε, δυστυχώς έτσι είναι έρωτας. Χθες με έριξε τα μέλη του για σένα, σήμερα μου έριξε τα μέλη του για την Κλιμεντίνη. Και δεν δεις θα ξαναρίξει για καμιά άλλη γιατί είμαι και πολύ ζηλιάρα. Δεν το πιστεύω ότι με πρόδωσες, Μπίλι, την ώρα που εγώ έκανα την πρόβα νηφικού. Το κάνεις τόσο δραματικό, Αναμπέλο. Πώς, το σύνορα έλειωσε στα πόδια μου να το προβάρω το νηφικό. Άσε το πέπλο. Πέπλο διάλεξε σαν δεν μοντέρνο. Πιο καλά θα ήταν ένα καπελάκι. Μωρέ, το σκέφτηκα, αλλά έχει παραφορεθεί. Εγώ καπελάκι θα βάλω στο κάπου μας ένα. Άντε! Τώρα τι σε πείραξε και σένα που θα βάλει καπελάκι. Όχι, με πείραξε που σε παίρνει από μένα. Τζάμπα το νηφικό μου. Τζάμπα τόσα λεφτά. Να πας να το ξεπαραγγείλεις. Τώρα είναι αργά.
κάποια, έχω δώσει καπάρο. Τότε να το κρατήσει, θα το πια καλό. Καλή τι καλό, πού θα το βάλω τέτοιο φουστάνι με 3 μέτρα ουρά να σούρνεται. Κόψε την ουρά και στρίφωσέ το και εσύ πια. Και να πετάξω 3 μέτρα μετάξι αμαρτία. Παιδί μου, μπορείς να το κόψεις κουρτινάκια. Λοιπόν, Αναβέλα, είσαι μεγάλη γαϊδούρα. Σηκώνεσαι και φεύγεις από τα μάξια μας, αφήνεις και ένα το βαρκάρουμε και να σου κουβαλήσουμε τα ψώνια. Ψώνιο. Καλά σου λέει. Μαμά μου δεν το θέλω πια τον ηφικό. Πάλι άλλαξες γνώμη για να σου πω. Δεν θα με τρελάνεις εμένα. Πότε το ροζ, πότε το εκρού, πότε το βέραμα. Αυτό θα βάλεις πάει και τελείωσε. Δεν θα το βάλω, μαμά μου. Θα το κόψω κουρτινάκια. Καλά τα έχεις παίξει τελείως. Lady Charles, πρέπει κι εγώ να σας πω κάτι. Τι, δεν το θέλεις κι εσύ τον ηφικό. Όχι, την ύφη δεν θέλω. Μητέρα μου απαρνήθηκε. Lady Charles, η καρδιά μου χτυπάει για την Κλιμεντίνη και σκοπεύουμε να παντρευτούμε σύντομα. Κλιμεντίνη. Ρόλο προσπάθησε το δεις Τι να δει ψύχρεμα. Πριν 10 λεπτά δεν με υποσχέθηκες γάμο και Bill Clinton της Ευρώπης και είσαι ίσο πρωθυπουργός. Έκανε και με σένα, είσαι ίσο πρωθυπουργός. Καλέ, μέχρι κυβέρνηση κάναμε. Ήταν κάτι παραδικό και μη πόλιο, αγάπη μου. Ρόνι, τι συμβαίνει. Εσύ να σκέφτεσαι τη Χαβάη, άσοτη. Μα τι γίνεται, δεν καταλαβαίνω. Σιγά που θα καταλάβαινες. Είσαι τόσο ξετσίπατη λοιπόν. Μην μου κάνεις τώρα σκηνής μου, την πίεση θα ξεράσω. Μα την Κλιμεντίνη βρε ηλίθιε. Που σε πήρα από το 0 και σε έκανα βουλευτή. Χαιρόσουν όμως το κορμί μου. Σιγά και το τεκνό. Ο Θεέ μου, τι ακούω. Και σε πρότεινα και για αντιπρόεδρο. Ξέρεις πολύ καλά γιατί το έκανες, Ρεβέκα. Με σένα τσούλα. Θα τα πούμε αργότερα. Τι ξέρεις, δεν καταλαβαίνω. Τι κρύβεται πίσω από την υποψηφιότητά μου. Την ερωμένη σου ρώτα και Είσαι εμένα. ανήθικη. Αυτό είσαι ανήθικη. Έκανα ό,τι έκανες και εσύ, Ρεβέκα, μόνο που εγώ είχα πιο καλό χαρτί, πάρ' το πρόβλημα. Ναι, τώρα θα δεις παλιοφίλικο. Τι κάνεις, Ρεβέκα. Θα βγάλω τον Άλεξ από την πρίζα. Όχι! Να καταστραφούνε όλοι Όχι! Κοντούρι, για μένα τεχνικό για εργοτήσια. Όριξε καμία το τεχνικό τώρα. Ρεβέκα, σκέψου το κόμμα. Σκέψου την Αγγλία. Το Ηνωμένο Βασίλειο. Στη σύνταξή σου. Τάνι Πρίτσαρτη. Τι. Τάνι Πρίτσαρτη. Χριστέ μου, τώρα βρήκε κι αυτός. Του μη πει αυτή τη στιγμή εδώ μέσα. Καταστρεφόμαστε. Τι κάθεσαι, καλέ, πήγαινε και διώκτον. Αντί να το υπημένη μπει. Καθυστέρησε τον όσο μπορείς περισσότερο να σκεπάσουμε τον Πού άλλο. το τραπεζομάτιλο, Ρεβέκα. Εμένα που είναι το τραπεζομάτιλο. Το έβαλε στο πλυντήρι. Δεν το πιστεύω, κορίτσι μου, σύντομα να πιάσει το πλένι. Σήμερα σε έτρεσε και το Δεν θέλετε στο καλύψουμε όπως όπως. Όπως όπως η σακουλίτσα. Όπως αυλωτάκι. Καλησπέρα σας. Μίστη, Ντάνι Πρίτσαρ. Καλησπέρα σας κύριε Πρίτσαρ. Όπως βλέπω έχετε απαρτία, Ναι, είχαμε μια φιλική συζήτηση. Φιλική συζήτηση, εσύ ακουγόσασταν μέχρι έξω. Καμιά φορά και οι φίλοι διαφωνούν. και εσείς κύριε Μπίξτον ως φίλος παρευρίσκεστε. Ναι, βεβαίως, βεβαίως. Ο κύριος Μπίξτον βρίσκεται εδώ για να συζητήσουμε το θέμα του γάμου. Παντρεύεστε κύριε Μπίξτον, συγχαρητήρια. Και ποια είναι η τυχερή. Εγώ. Εσείς ή εσείς. Αυτή. Αυτή ή αυτή. Αυτή. Ξέρετε, δεν έχει αποφασίσει ακόμα και ήρθε εδώ ο άνθρωπος να διαλέξει με την ησυχία του. Τι καλύστη. Παράξενο. Που το παράξενο, ο γάμος είναι πολύ σοβαρή υπόθεση. Δεν μπορεί να πάρει ο άνθρωπος γουρούνι στο σακί, γουρούνα στο σακί. Και εσείς δηλαδή Τσάρλς τον βοηθάτε να αποφασίσει σχετικά με τη γουρούνα. Ακριβώς. Μάλιστα. Και δεν μου λέτε τώρα όλοι σας πού είναι ο Άλεξ. Πού είναι? Πού είναι? Στο μπάνιο. Στο μπάνιο. Ακριβώς. Καλά παντρολογέται η κόρη του και αυτός εκεί πάει και πλένεται. Γιατί κακό είναι το πλήσιμο. Εξάλλου η Καθαριώτης είναι μισή αρχοντιά. Σαν να μην μου τα λέτε καλά, σαν να μην μου τα λέτε καλά. Μα γιατί το λέτε αυτό, κύριε Πρίτσο. Γιατί πιστεύω πως κάτι άλλο συμβαίνει με τον Άλεξ, πολύ πιο ύποπτο. Μα πού το βλέπετε το ύποπτο. Ο μπαμπάς είπε να κάνει ένα ντους. Δεν είναι αυτό το ύποπτο, δεν σφινίζει. Το ύποπτο είναι ότι... Ποιο είναι το ύποπτο? Το ύποπτο, επαναλαμβάνω, είναι ότι παντρολογεί την κόρη του ή την ερωμένη του με τον αρχηγό του εργατικού κόμματος, ότι έχει εξαφανιστεί από παντού και ότι προτείνει για αντιπρόεδρο του κόμματος ποιον? Τον Ρόνι. Γιατί τι έχει ο Ρόνι? Μην κάνετε πως δεν καταλαβαίνετε, Lady Charles. Δεν πρόκειται να αφήσω τη θέση του αντιπρόεδρου έτσι εύκολα. Θα περιμένω τον Άλεξ. Πολύ καλά, θα πάω να τον ρωτήσω αν θέλει να σας δει. Ταρσέν, παιδί μου, έλα να βοηθήσεις τον κύριο συναντητή. Να δούμε, θα σας δεχτεί. Γιατί είναι και πολύ άσχολος, όπως γνωρίζετε. Άλεξ! Μίστερ Άλεξ. Άλεξ! Αυτά! Συγγνώμη, γιατί στέκεστε εκεί. Γιατί να πούμε λίγο καλά, δεν είμαστε και εδώ.
Γιατί δεν κάθεστε, θέλω να πω. Έχουμε βολευτεί γι' αυτό. Α, ναι. Με συγχωρείτε, αυτό εκεί τι είναι? Το ποιο? Αυτό. Αυτό. Λαμπατέρ. Πίσω σας λέω, τι είναι? Πίσω μας είναι ο τοίχος. Όχι τόσο πίσω σας, ακριβώς πίσω σας. Τι έχετε? Ακριβώς πίσω μας έχουμε τον ποπό μας. Πίσω από τον ποπό σας. Το βρακάκι μας! Α! Δεν με τρελάνετε τώρα τελείως. Τι είναι αυτό το μηχάνημα εδώ? Αυτό τι είναι? Ναι. Τι μηχάνημα είναι? Ναι, είναι ένα... Air conditioner. Ναι, γι' αυτό καθόμαστε εδώ. Χουχουνιάζουμε. Περίεργο, δεν φαίνεται να βγάζει και πολύ ζέστη αυτό το πράγμα. Το αντίθετο θα έλεγα μάλιστα. Ναι, ξέρετε, το έχουν ρυθμίσει χαμηλά για να μην ξεραίνει την ατμόσφαιρα. Αλήθεια, παράξενο πάντως για air conditioning. Πολύ μεγάλο δεν είναι? Είναι η κεντρική μονάδα γι' αυτό. Μα και έχετε την κεντρική μονάδα στο σαλόνι? Γιατί δική μας είναι η κεντρική μονάδα, ό,τι θέλουμε την κάνουμε. Την κρεμάμε και στο δέντρο, αμαλάκι. Δεν πάει η κεντρική μονάδα στο δέντρο. Γιατί πάει στο σαλόνι. Α, θα με τρελάνετε, είναι αυτό το πράγμα air conditioning δεν είναι? Μα βεβαίως και είναι βεβαίως. Απλούστατα είναι λίγο παράξενο γιατί είναι... Έλα! Πες το! Design. Ναι! Να φανταστείτε το έχει σχεδιάσει ο Φίλιπ Σταρκ. Προχωρημένο για air condition το βρίσκω πάντως. Έτσι είναι ο Φιλίπ Σταρκ, προφητικός. Λυπάμαι κύριε Πρίτσαρτ, ο Άλεξ μετά το μπάνιο έπεσε για ύπνο. Δεν θα μπορέσει να σας δει. Θα σας πάρει τηλέφωνο αύριο. Αύριο. Μεθαύριο. Εγώ θέλω να μιλήσω μαζί του τώρα. Τώρα δεν γίνεται. Γιατί? Ναι, Ταρσέμ. Ήρθε τεχνικό για air-condition. Πολύ ωραία, πες του να περάσει. Όχι! Τι όχι, έχουμε ξεπαγιάσει 2 μέρες τώρα. Πες του παιδί να περάσει. Ρεβέκα μου να σε εξηγήσω. παρακαλώ. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Με συγχωρείτε κυρία μου. Χίλια συγγνώμη, αλλά έχω 2 μέρες τώρα ούτε να κοιμηθώ δεν προλαβαίνω. Καλά, όλοι τα ίδια λέτε. Τέλος πάντων. Έλα να δούμε τι θα κάνεις γιατί έχουμε ξεπαγιάσει. Βεβαίως, πού είναι η κεντρική μονάδα? Αυτή εδώ είναι. Τι? Αυτή εδώ είναι η κεντρική μονάδα, μαμά μου. Καλά, σε είχα για ηλίθεια. Αλλά τόσο πολύ δεν το περίμενα. Αυτή είναι η κεντρική μονάδα. Αυτή. Ναι! Η φοβερή μονάδα που σχεδίασε ο Φίλιπ Σταρκ. Σιγά μην τη σχεδίασε και πια καρδέ. Έλα παιδί μου. Όχι! Αυτό είναι το air-condition. Συγγνώμη, εγώ τώρα προς τα πού να πάω? Να πας από εκεί που θες. Lady Charles, είναι αυτό το air condition του σπιτιού σας ή δεν είναι? Γιατί οι κύριοι από εδώ μου είπαν πως είναι. Έτσι σας είπαν. Ναι! Μα καλά εσείς δεν ξέρετε που είναι. Δεν ξέρω. Δεν ξέρετε. Ξέρει! Ξέρω. Ξέρει, αλλά ξεχνάει. Ξεχνάει. Ναι, γιατί έχει πάθει μια τόγκο. Α, ναι, γι' αυτό. Και η μάνα μου η κακομοίρα το ίδιο. Άνοια, ξεχνάει το μάτι της κουζίνας αναμένο, σηκώνεται 3 η ώρα τη νύχτα, βγαίνει έξω με την νυχτικιά. Με την νυχτικιά πάλι καλά. Η δική μας που βγαίνει έξω με την κοιλώτα. Α, την κακομοίρα. Τα χάπια σας δεν τα παίρνετε. Όχι, γιατί δυστυχώς τα ξεχνάει κι αυτά. Σπαθόχορτο να βράζετε και να του πίνετε το ζουμί. Ωραία, να το δοκιμάσω και αυτό. Μπράβο, για να δούμε τώρα τι κάνει το air condition. Γιατί να δούμε. Μα πάλι ξεχάσατε. Γιατί είμαι εγώ εδώ, ποιος είμαι εγώ? Ποιος είσαι, Ταρζάνι τα χάπια. Είδατε τώρα τα θυμήθηκε να τα πάρει τα χάπια της. Μα γιατί δεν της τα δίνετε και την έχετε έτσι εδώ μέσα, κρίμαση. Έλεξε παιδί μου το air condition να τελειώνει. Όχι, γιατί να το λέξει, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Πώς δεν έχει κανένα πρόβλημα, σκέτη Αλάσκα είναι εδώ μέσα. Και Αλάσκα, μια χαρά είναι το κλίμα, εύκρατο. Κρύψες πότε ζεσθενόμαστε κανείς. Εγώ πότε ζεσθαίνομαι, εσύ Μπιλί. Κάνε μόνο σε στένομαι. Εγώ έχω γκανιάσει. Και εγώ φλουτάκια σας. Έτσι μου έρχεται να τα πετάξω πάλι από τη ζέστη. Ζέστη, ζέστη, ζέστη. Ορίστε, μέχρι και ειδό σας στέλνετε εδώ μέσα. Σκέψου τι λαλάκατα. Μα καλά, συγγνώμη, άμα ζεσταίνεστε τόσο εμένα, γιατί με φωνάξατε? Δεν σε φωνάξαμε εμείς, παιδί μου. Τι μόνος μου ήρθα? Όχι, η Lady Charles σε φώναξε, αλλά μετά το ξέχασε. Ναι, η κατάστασή σου, βλέπετε. Μα δεν με πήρε η κυρία τηλέφωνο. Άντρας με πήρε και μάλιστα ξένος. Ο κύριος! Πήρες Ταρσέ, παιδί μου, τηλέφωνο. Όχι. Τι κύριε, δεν μου πες να έρθω όσο πιο γρήγορα μπορώ? Όχι. Μήπως σε πήρε κανένας άλλος ειδός για ένα άλλο σπίτι και το ξέχασες. Α, δεν θα μου πείτε ότι ξεχνάω κιόλας. Γιατί μπορεί να το έχει κληρονομικό από τη μαμά σου. Το έχει κοιτάξει αυτό. Σπαθόχορτο να βράζεις και να του πίνεις το ζουμί. Με συγχωρείτε, γιατί επιμένετε τόσο πολύ να μην κοιτάξει ο άνθρωπος το air condition? Γιατί... Ναι.
Και εδώ που τα λέμε πάει, ο χειμώνας πέρασε. Όχι και πέρασε, Φλεβάρι έχουμε ακόμα. Ο Φλεβάρης και αν φλεβήσει, καλοκαίρι θα μυρίσει. Μα κάνετε λάθος, έρχεται ο Μάρτης. Μάρτης Γδάρτης και κακός παλουκοκάφτης. Τι λες καλέ, από Αύγουστο χειμώνα και από Μάρτη καλοκαίρι. Με συγχωρείτε, παροιμίες τα λέμε τώρα. Γιατί. Χρήσιμες είναι οι παροιμίες. Γιατί να μην κοιτάξει το παιδί το air condition, μια και ήρθε καλούκακου. Άντε, κοιτάξτε το παιδί. Ανοίξτε. Ανοιχτά είμαστε σήμερα. Ανοίξτε, λέω να το κοιτάξετε. Μα τι μοντέλο είναι αυτό. Ορίστε! Δεν το ξέρει το μοντέλο! Δεν το ξέρει το μοντέλο! Δεν το ξέρει! Σας παρακαλώ, να φύγει! Δεν ξέρει τίποτα. Είναι άσχετος. Άσχετος, δεν ήξερε τίποτα, δεν το καταλαβαίνω. Όχι, θα το βρω. Ναι παιδί μου, αλλά μέχρι να το βρεις τα βραδιά σου. Μα από πού το έχετε πάρει. Είναι υπερμοντέρνο, ιαπωνέζικο. Μα το κατάλαβα εγώ, φαίνεται παιδί μου. Έχω δει ένα ίδιο στην έκθεση Wormhouse. Έχεις δει. Βέβαια. Ίδιο. Ίδιο. Ολόιδιο. Ολόιδιο. Μπράβο παιδί μου, θαυμάζω την ενημέρωσή σου. Αυτό εδώ δουλεύει με κομπιούτερ. Έχει εδώ διπλές αεροτουρμπίνες με υγραντήρα, από εκεί έχει ιονιστή. Μπράβο, παιδί μου, είσαι άριστος. Κι άμα το ανοίξετε μέσα, ξέρετε τι έχει. Μόνο εμείς ξέρουμε, εσύ δεν ξέρεις. Ολόκληρο εργοστάσιο είναι. Ωραία, κάνεις καλέ. Θα τα ανοίξω. Όχι! Γιατί να μην τα ανοίξει, κύριε Μπίξτον. Ελάτε τώρα κύριε Πρίτσακ, αυτός ο άνθρωπος τώρα εδώ είναι εμπειρικός. Μας τον ράντζα, ξέρει τώρα αυτός να επιδιορθώσει ένα μηχάνημα τόσο προωθημένης τεχνολογίας. Μα θα διαβάσω το προσπέκτους. Άντε καλέ! Τι ξέρει αυτός να διαβάζει, κύριε Πρίτσα, το προσπέκτους ή στα Ιαπωνέζικα. Μα ξέρω Ιαπωνέζικα. Τι! Ξέρω Ιαπωνέζικα, γιατί έχω παντρευτεί Ιαπωνέζα. Δεν το πιστεύω. Μα καλά, παιδί μου, από όλες τις γυναίκες της Αγγλίας, Ιαπωνέζα πήγες και παντρεύτηκες. Τόσο ωραία κορίτσια έχει η πατρίδα μας. Δεν είναι και τόσο ωραίες οι Αγγλίδες. Γιατί δεν είναι ωραία η Λίλιανη, η Τζούλι Κρίστη. Μα καλά, συγγνώμη, εμένα θα έπαιρνε η Τζούλι Κρίστη. Συγγνώμη παιδί μου, έχω μια απορία. Μάλιστα. Είναι αλήθεια ότι οι Ιαπωνέζες το έχουν έτσι. Μα τι λέτε τώρα, κύριε, κανονικό το έχουν. Ένας λόγος παραπάνω, έτσι το έχουμε κι εμείς οι Αγγλίδες. Με συγχωρείτε, τι σας πειράζει ο άνθρωπος έχει παντρευτεί Ιαπωνέζα, μου λέτε. Γιατί καταλαβαίνει Ιαπωνέζικα και μας τα χαλάει. Θέλω να πω τι θα κάνουμε κι εμείς οι γνήσιες Αγγλίδες. Να παίρνει τι ξένους. Δώστε στον άνθρωπο το προσπέκτους. Δεν είναι εδώ το προσπέκτους. Πού είναι το προσπέκτους. Ρωτήστε τις Πού είναι κυρίες. το προσπέκτους, κυρίες μου. Πετάει. Το πήρε ο Ταρσέν και καθάριζε κάτι ψάρια. Και μετά το πήρε μια γάτα στο τόμα και έτρεχε. Έβγε. Άνοιξε το χωρίς προσπέκτους. Μα δεν μπορώ να πάρω τέτοια ευθύνη, μπορεί να το χαλάσει. Και άμα χαλάσει ο κομπιούτερας, άντε μετά να τρέχει στην Οσάκα για τα ανταλλακτικά, καταλαβαίνεις. 322, μ' ακούς? Τι ήταν αυτό. Το ποιο, εγώ δεν άκουσα τίποτα. 322, μ' ακούς? Αυτό. Κάποιος μίλησε, ποιος μίλησε. Εγώ. Εσείς. Μάλιστα. Χωρίς να κουνάτε το στόμα σας. Βεβαίως. Πώς γίνεται αυτό. Είναι καστρίμηθος. Αυτό. Αλήθεια αγάπη μου, δεν μου το έχεις πει. Είναι δύο τουρίστες στο αεροδρόμιο, Σπανιόλες. Μια μελαχρινή και μια ξανθιά. Είδατε. Μπράβο Μπίλι, έχεις ταλέντο. Θύμησέ μου μετά να την πλήξω. Η μία η μελαχρινή φορούσε ένα μίνι οθόνη. Τα έβλεπα όλα. Περίεργο. Σαν εγκαστρίμηθος δεν ψευδίζεται. Μα αυτό δεν παίζει ρόλο. Κι εγώ στο δημοτικό είχα ένα συμμαθητή τραυλό που όταν τραγουδούσε δεν τράβλιζε. Της άφησα London Metropol. Μου έδωσε και τον αριθμό του δωματίου. Και ανέβηκε στο δωμάτιό της να μεγάλε. Αυτό τι είναι. Ποιος ρώτησε. Μη μου πείτε πως ρωτήσατε εσείς τον εαυτό σας. Ένα-δύο, μεγάλε μ' ακούς. Τώρα ποιος μιλάει. Ποιος μιλάει λέω. Εγώ. Εσείς. Μάλιστα, είμαι κι εγώ εγκαστρίμηθος, δεν το ξέρατε. Ανέβηκε στο δωμάτιό της να μεγάλε. Εσείς εγκαστρίμηθος. Ναι, είναι μεταδοτικό. Μαλάκας είσαι που δεν θα ανέβαινα. Μπαίνω μέσα και με περιμένει με τον φουρνούζι. Άμα μεγάλε με φτιάχνεις, για λέγε. Τι να σου πω, το παιδί. Και σου την έπεσε στα ίσα, λέγε ρε. Έπεσε παλαμούτι. Τι παλαμούτι ρε, η κόμερα δεν κρατιότανε. Πω, με φτιάξες και έχω να βγάλω και βάρια. Μα είσαστε πάρα πολύ καλοί, μπράβο σας. Να πάτε στο τσίρκο.
μηχάνημα, ερχόντως φορές. Άνοιξε το μηχάνημα. Άνοιξε το αμέσως και ας χαλάσει. Ορίστε. Να. Δεν το πιστεύω! Ο κύριος Πρωθυπουργός είναι μέσα στο air condition! Εδώ κρύφτηκε! Και εμείς το ψάχναμε και λέγαμε πού είναι ο Πρωθυπουργός, πού είναι ο Πρωθυπουργός. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, παιδί μου, μπορείς να πηγαίνεις. Όσο για σας, ετοιμάστε αμέσως τις απολογίες σας. Διακόπτουμε το πρόγραμμά μας για να σας μεταδώσουμε ένα έκτακτο δελτίο σχετικά με την πολύκροτη υπόθεση Alex Charles. Συνελήφθη ο τεχνικός air condition Harry Smith, που φέρεται ως υπεύθυνος για την τρομοκρατική ενέργεια της δολοφονίας του Πρωθυπουργού Alex Charles. Συντετριμμένη η χείρα του αείμνηστου Πρωθυπουργού δήλωσε ότι συγχωρεί το στιγερό δολοφόνο. Ωστόσο, ο σημερινός Πρωθυπουργός Ντάνι Πρίτσαρντ και ο αρχηγός της αξιωματικής αντιπολίτευσης Μπίλι Μπίξτον σε κοινή τους δήλωση ζητούν την παραδειγματική τιμωρία του ενόχου και υπόσχονται την πάταξη της τρομοκρατίας και τη διαφύλαξη του πολιτεύματος και των δημοκρατικών θεσμών. Είμαι αθώος! Είμαι αθώος! Εγώ με air condition πήγα να διορθώσω! Είμαι αθώος, σας λέω! Είμαι αθώος!